πρέπει να αισθάνεσαι πολύ περίφημη που σε μια φοβερή ψεύτρα. Τι γνώμη! Βασίλισσα! Τι λέω, η αυτοκράτηρα σε όλες τις ψεύτες. Δεν καταλαβαίνεις, ε! Καλά, είσαι τρελός, είσαι τελείως τρελός, Χριστιανέ! Τρελός, ναι, είναι αλήθεια. Τρελός όμως για σένα βλέπεις. Σε σημείο να χάφτω όλα όσα μου έλεγες. Αν ήρθες εδώ για να με βρίσκεις, μπορείς να πας από εκεί πούρτες. Και εξάλλου ποιος είναι το δουλειά σου να πες. Όχι, όχι, όχι. Μην πες σε μένα την προσβεβλημένη πριγκίψα, όσο σκέφτομαι πως αναγκάστηκα να σε πάρω από πίσω. Άστε με παρακολούθησε. Μου ξυγλίστησες πάρα πολλές με φορές μέσα από τα χέρια. Δεν είναι βλέπεις εύκολο να σε ακολουθήσει κανείς με το αυτοκίνητο. Το κόκκινο δεν σε σταματά. Άρα σήμερα δεν μου ξέρεις. Ξέρω επιτέλους που μένεις. Έφτανε απλώς να με ρωτήσεις. Σε ρώτησα 20 φορές. Σίγουρα ποτέ την κατάλληλη στιγμή. Απά. Ώστε υπάρχει κάποια κατάλληλη στιγμή για να ζητήσω τη διάθεσή σου. Με απογοητεύεις πάρα πολύ, μικρέ μου Πατρίς. Δεν περίμενα από σένα μια τέτοια στάση. Σε επιθετικότητα το συμβία. Καλά, εντάξει. Ήμουν λίγο από το. Ναι, και λες πως μ' αγαπάς. Αυτό ακριβώς εξηγεί τη στάση. Έχεις έναν πολύ περίεργο τρόπο να αγαπάς. Ο τρόπος που δεν φάνηκε να μη σ' αρέσει μέχρι τώρα. Πρόσεχε, κοντεύεις να κλείσεις χιδές. Τέλος πάντων, τέλος πάντων. Γιατί μου είπες τόσα παραμύθια. Δεν σου είπα κανένα παραμύθι. Ναι. Σου άνοιξα την καρδιά μου. Σου εμπιστεύτηκα πράγματα που δεν είχα πει ποτέ. Και εσύ φαίνεται πως δεν με πίστεψες. Έτσι λοιπόν με ευχαριστείς. Έρχεσαι μέσα στο σπίτι μου για να μου επιτεθείς. Για να μου πεις κατά μου και πως είμαι. Ο Θεέ μου, πως είμαι μια ψεύτρα. Σου ζητώ συγγνώμη. Τα έχω χαμένα. Είμαι τόσο δυστυχισμένος, αγάπη μου. Πάρα πολύ. Αν απαιτείς εξηγήσεις, είναι απλούστατο. Θα τις θέλεις. Όχι, όχι, όχι. Δεν απαιτώ τίποτα. Κατάλαβε. Εσύ έπρεπε να προσπαθήσεις να με καταλάβεις αντί να ορμάσαι εδώ μέσα σαν τυφώνας. Είμαι έτοιμος να καταλάβω τα πάντα γιατί σ' αγαπώ. Ναι, καλά. Αλλά δεν ξέρω τίποτα για σένα. Εδώ και τρεις μήνες που γνωριζόμαστε, που αγαπιόμαστε. Γιατί δεν μπορείς να τα αρνηθείς. Αγαπιόμαστε, έτσι δεν είναι. Δεν τον ηρεύτηκα. Όταν σε σφίγγω στην αγκαλιά μου, έχω την εντύπωση πως αγκαλιάζω μια σκιά. Ωραία. Τώρα αρχίσαμε και τη φιλοσοφία. Εγώ δεν τα καταλαβαίνω αυτά. Εγώ είμαι μια απλή και ειλικρινή κοπέλα. Πάντως, σου φάνηκα τόσο παράξενη. Παράξενη, εντυπωσιακή, μυστηριώδης, επιθυμητή. Ωραία, λοιπόν είχες αυτό που επιθυμούσες. Αλλά πάντοτε θέλεις περισσότερα. Αυτό το μυστήριο δεν ήξερες πώς να το διατηρήσεις. Θέλεις να τα ξέρεις όλα. Πάντοτε κάνεις ερωτήσεις, εξηγήσεις, απορίες, λεπτομέρειες. Δεν μου φαίνεται τόσο παράξενο, δεν τόσο απίθανο. Ένας ερωτευμένος άνθρωπος να θέλει να ξέρει το όνομα της γυναίκας που αγαπά. Γιατί δεν μου είπες που μένεις. Μου έδωσες δύο ψεύτικες διευθύνσεις και τρία ανύπαρκτα νούμερα τηλεφώνου. Έψαξα στον κατάλογο. Τηλεφώνησα σε όλους τους Μπέιλ. Ναι, σε αυτό είναι αλήθεια, σου είπα ψέματα. Ξέρεις, δεν με λένε Μπέιλ. Γιατί δεν με λένε Μπέιλ. Μην κάνεις πνεύμα. Δεν ήθελα να μάθω, πούμε. Αυτό το κατάλαβα. Αλλά για άλλη μια φορά. Γιατί. Έχω τους λόγους μου. Αφού με αγαπάς, σε βάζω τους. Κατάλαβα. Πρέπει να σε αγαπώ με την ανωνυμία. Αυτό δεν μ' αρέσει καθόλου. Όπως και σε σένα άλλο. Αλλά είμαι υποχρεωμένη να σε αυτό έτσι. Ίσως κάποτε να καταλάβεις. Θα είναι πολύ αργά. Το πιο φρόνιμο θα ήταν να διακόψουμε τις σχέσεις μας. Να σε εγκαταλείψουμε. Δεν εγκαταλείπουμε μια σκιά. Δεν θέλω να σε εγκαταλείψω. Δεν μπορώ. Θα πεθάνω. Άρχισες πάλι τα μεγάλα λόγια. Τα μεγάλα λόγια. Εγώ δεν ξέρω τα ποτέ ψέματα. Σου είπα τα πάντα. Ξεγυμνώθηκα προς τώρα. Ναι, αυτό το είδα. Πώς μπορείς να μιλονεύεσαι μια τέτοια στιγμή. Δεν έχεις καρδιά. Δεν έχω καρδιά, δεν έχω ταυτότητα. Είναι η ιδανική γυναίκα. Πολύ άνοιξε σε δίλεπα. Ποτέ δεν είχα ερωτευτεί. Μέχρι τη στιγμή που σε συνάντησα, βλέπεις. Δεν ήμουν συνηθισμένος. Σου δόθηκα ολοκληρωτικά. Πίστευα στο μεγάλο έρωτα. Θέλω ακόμα να πιστεύω. Θα καταλάβεις όταν το πάθεις. Όταν θα ερωτευτείς. Και ποιος λέει πως δεν το έχω πάθει. Άστε, απογοητεύτηκες και τώρα παίρνεις εκδίκηση. Αυτό είναι. Και ποιος σου λέει πως δεν το έχω πάθει. Πολύ πρόσφατα. Βλακούλα. Άστε και πολύ πρόσφατα. Μήπως εδώ και τρεις μήνες. Μήπως θα έπρεπε να καταλάβω ότι. Αχ, πάλι ερωτήσεις. Όχι, όχι, ερωτήσεις. Είμαι στα αλήθεια ένας βλάκας, αλλά και ο πιο ευτυχισμένος βλάκας του κόσμου. Αγάπη μου, υπόσχομαι να μην σε ελπίσω ποτέ πια. Ποτέ πια δεν θα ξανακάνω ερωτήσεις. Τζένιφερ, σε λατρεύω! Αναμνήσα! Άσε με! Είναι σίγουρα ο άντρας μου! Τι! Είσαι παντρεμένη! Ναι. Ποτέ δεν μου το πει! Δεν με ρώτησε! Αναμνήσα! Γεια, τι μου κάνει. Καλά, εσύ. Ο κύριος. Είναι ο Πατρίς, ένας φίλος. Κύριε, χαίρομαι πολύ που σας γνωρίζω. Δεν σας φαίνεται. Μήπως ενοχλώ. Όχι, όχι κύριε, τι λέτε. Καλά, μην ταράζεστε, εγώ απλώς περνούσα. Αγάπη μου, σου υπενθυμίζω πως απόψε θα διπλήσουμε στους Τέιλορ, ναι. Δεν το ξέρω. Ωραία. Γνωρίζεστε καιρό. Όχι, όχι, τώρα τελευταία. Δηλαδή εδώ και τρεις μήνες. Μπράβο. Πέρασαν κιόλας τρεις μήνες, ούτε που το κατάλαβα.
κάτι από την Τζέννη, παιδί, και ξεχάσει το πορτοφόλι της και μου προσφέρει κάτι βοηθής και λέει. Συγγνώμη, ένα λεπτό. Είπες η Τζέννη. Ξέρεις, δεν του αρέσει το όνομά μου και έτσι με φωνάζει Τζέννη. Δεν σας αρέσει το Τζέννη. Κι όμως είναι ένα πολύ όμορφο όνομα, δεν συμφωνείτε. Το Τζέννη, ναι, συμφωνώ και μάλιστα πολύ καλύτερα από το Τζένιφερ. Και τότε γιατί με φωνάζεις Τζένιφερ. Γιατί δεν ήξερα ότι σε λένε Τζέιν. Και αγνοούσα ότι είσαι παντρεμένη. Αγνοούσα ότι είσαι παντρεμένη. Μάλιστα. Είναι ένα πολύ συναρπαστικό, θα δείτε. Το ξέρω, κύριε. Συναρπαστικό και τόσο απρόοπτο. Λοιπόν, είστε πάρα πολύ συμπαθείς. Ευχαριστώ, κύριε. Και είμαι σίγουρος πως και η Τζένιφερ συμφωνεί μαζί μου. Και δεν ζηλεύετε. Ίσα ίσα, είμαι τρομερά ζηλιάρης. Αλλά έχω απόλυτη εμπιστοσύνη όταν η Τζέιν διαλέγει τους φίλους της. Εγώ άδικο. Δεν ξέρω. Εγώ ξέρω. Συγγνώμη κύριε, πρέπει να κάνω ένα ειδικό τηλεφώνημα. Στο επανειδή. Στο επανειδή, στο επανειδή. Λοιπόν, όπως είπαμε ακούσει για τους Τέιλορ, Μην ήσυχος. Πολύ συμπαθητικό. Ώστε αυτό ήταν εγώ. Είσαι παντρεμένη. Κανείς δεν μπορεί να σου κρύψει τίποτα, Σε. Είναι πολύ πιο μεγάλος από σένα. Θα μπορούσε να ήταν πατέρας σου. Ναι, είναι αλήθεια πως θα μπορούσε να είναι πατέρας. Ελπίζω να μην έχεις τέτοιου είδους προκαταλήψεις. Όπως και να έχει, προτιμώ να ξέρω την αλήθεια. Από τώρα και στο εξής δεν θα μπορούμε να βλεπόμαστε πια. Θα αισθάνομαι πως από τον άντρα. Δεν το έκανες μέχρι τώρα. Όχι, αφού με θεωρούσες ανήπαντρη. Δεν σε καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνεις καθόλου τις γυναίκες. Πρέπει να έχουν πράγματι κάτι που μου διαφέρει. Αλλά αυτό που ξέρω είναι πως αγαπώ και πως είμαι εντελώς χαμένος, κομματιασμένος, εκτιντελισμένος. Και εγώ που ήθελα να σου ζητήσω να γίνεις γυναίκα μου. Δεν θα πετύχαινε αυτός ο γάμος. Έτσι που τα ξεψαχνίζεις όλα δύσκολα σε βλέπω παντρεμένο με μια ψεύτρα. Μπορεί με μια ψεύτρα κάτι γίνεται, αλλά με μια παντρεμένη γυναίκα. Τώρα τα καταλαβαίνω όλα. Για σένα δεν ήταν παρά μια περιπέτεια, κάτι περαστικό, ένα καπρίτσιο. Και εγώ που ονειρευόμουν το μεγάλο έρωτα. Δεν σε κατηγορώ για τίποτα. Όλα όσα έκανες για μένα ήταν τόσο τρυφερά, αλλά προχωρούσες πολύ γρήγορα κι εγώ. Πατρίς. Δηλαδή θέλεις να πεις ότι ακόμα με αγαπάς. Κάνεις πρόβους. Θα είσαι τέλειος όταν δεν θα ρωτώσεις πια και κυρίως όταν δεν θα δίνεις μόνος σου τις απαντήσεις. Τζέιν! Μα άκουσε με! Όχι, σας αφήνω. Σ' ακούω όλη τη συνέστη τη στιγμή. Δεν χορταίνω να σ' ακούω. Χθες μου μίλησες για τους γονείς σου με πολύ αίσθημα. Για τη μητέρα σου που ήταν τόσο σκληρή, τόσο άκαρδη. Αλλά για κάτσε. Λίγο νωρίτερα θυμάμαι πως μου είχες πει πως πέθανε μόλις έφερε στον κόσμο. Έτσι είναι, ακριβώς έτσι. Αυτή είναι η αλήθεια. Υπέφερα πάρα πολύ που δεν είχα μαμά. Έτσι έβλεσα μία με τη φαντασία μου. Ναι, αλλά τζέ. Πώς μπορείς να είσαι τόσο ανέστητος. Πώς έχεις καρδιά να με κατηγορείς γι' αυτό. Δεν σε κατηγορώ για τίποτα καρδιά μου. Απλώς προσπαθώ να καταλάβω. Πιστεύω πως ένα παιδί τόσο ευαίσθητο όσο εσύ υποφέρει από τη στέρηση της μητρικής αγάπης. Θέλω να πιστέψω πως φαντάστηκες μια μαμά που δεν έβλεσες. Αλλά τότε γιατί την έπρεπε σε ένα τέρας. Δεν θα ήταν πολύ πιο φυσικό να φανταστείς μια ιδανική μητέρα. Κι όχι να μέγερα. Ήθελα σίγουρα να αντισταθμίσω ασυνείδητα την απουσία της και να εκδικηθώ ταυτόχρονα το πεπρωμένο. Τώρα μάλιστα, ο Φρόιντ ίσως να μπορούσε να τα εξηγήσει όλα αυτά, αλλά εμένα δεν είναι τυπικότητα. Βέβαια, εσύ είσαι ένας επιστήμονας. Οτιδήποτε δεν μπορεί να τετραγωνιστεί στο διαβέρι. Μα τζέ. Αυτό είναι. Ποιο. Δεν είμαι για σένα τίποτα άλλο παρά μια εξίσωση που πρέπει ζωή και καλά να λύσει. Σε παρακαλώ, μην το χτυπάς. Όχι, μα το χτυπάς. Εγώ θέλω μόνο να μάθω ποια είσαι. Όχι, αφέρω, είμαι μια άγνωστη μαντάμ χ. Αυτό θα πρέπει να σ' αρέσει. Γιατί δεν θέλεις να διατηρήσεις το μυστηριώδες στοιχείο που έχει συνάντησή μας. Γιατί θέλεις να τα καταστρέψεις όλα. Εγώ δεν θέλω να καταστρέψω τίποτα. Ναι, καλά. Εγώ σ' αγαπάω. Τζέι. Τζενούλα. Και αυτός ο θείος σου για τον οποίο μου μίλησες, είχες νέα του. Όχι, εδώ και 3 χρόνια. Ούτε κανείς άλλος από την οικογένειά σου. Μα σου το έχω πει. Είναι ένας αδερφός της μαμάς. Ήταν θυμωμένη μαζί του και γι' αυτό μας είχε αποκρύψει την ύπαρξή του. Αυτός ήρθε και μου τα είπε όλα όταν ήρθε και πάνω με βρει. Έχεις καμία ιδέα για το που μπορεί να βρίσκεται. Τριγυρίζει τον κόσμο ολομόνος. Αχ, θα ήθελα πάρα πολύ να τον γνωρίσεις. Είμαι βέβαιη πως θα σου άρεσε. Είναι ψηλός και δυνατός με μια ωραία γενιά. Αχ, είναι καταπληκτικός. Διηγείται συνέχεια παράξενες ιστορίες. Είναι ένας τυφοδιώκτης από αυτούς που δεν υπάρχουν πια. Θα σου δείξω μια φωτογραφία του, ενώ την είδα κρίση. Να. Μου είχε πει ότι θα ξανάρθει μια μέρα να με δει και να μου φέρει τα πιο σπάνια μαργαριτάρια. Είναι υπέροχο. Ουφ, δεν αντέχω πια, με πέθαναν. Εσύ τα ίδια με αυτό το καταλαμένο κλείσιμο της σελίδας. Θα με πεθάνουν αυτοί οι άνθρωποι, όλο από μένα τα περιμένουν. Γεια, γεια. Αλλά. Είναι ο Πατρίκ, ένας φίλος μου. Κυρία μου. Δεσποινής, παρακαλώ. Η Φρανσουάζ είναι υπεύθυνη στο τμήμα μόδας της εφημερίδας η εβδομαδιαία του Σαββάτου.
Τι ξέρει. Η εφημερίδα, ναι, φυσικά. Οφείλω όμως να ομολογήσω ότι τη σελίδα της μόδας δεν την προσέχω και τόσο πολύ. Αυτό φαίνεται, αγάπη μου. Πάντως έχεις άδικο. Θα μάθαινες πολλά πράγματα. Κοπιάζουμε πολύ για να τραβήξουμε το ενδιαφέρον των αντρών. Διάβασε οπωσδήποτε το επόμενο τέχος. Θα μάθεις ποιο πουκάμισο ταιριάζει με ποιο κουστούμι. Με ρίγες ή χωρίς ρίγες. Με μακριά μανίκια ή κοντά μανίκια. Σοβαρό, πολύχρωμο, προχωρημένο. Και πάντως όχι αυτό. Μα νόμιζα πως ήταν της μόδας. Ναι, αγάπη μου, ήταν της προπέρσινης. Όλα προχωρούν πολύ γρήγορα. Είσαι νέος και όμορφος. Θα μπορούσες να επιτρέψεις τον εαυτό σου και λίγη φαντασία. Διάβασε την εβδομαδία του Σαββάτου. Και όρμα. Το υπόσχομαι, το υπόσχομαι. Θα μπορούσες επίσης να βάλεις κι άλλο. Θα έλεγα μάλιστα πως είναι απαραίτητο, ναι, ναι. Μυρίζω άσχημα. Όχι, αγάπη μου, προς Θεού. Καλά, δεν παρατήρησες ότι η ανδρική μόδα αποκτάει όλο και μεγαλύτερη σημασία. Δυστυχώς όχι. Ο πατρίς είναι ένας επιστήμονας, δεν ασχολείται με αυτά τα πράγματα. Αλήθεια. Λοιπόν, μικρέ μου Αϊνστάιν, θα σα αναφέρω που είσαι φίλος της Τζέιν. Πρόσεξε λοιπόν. Το αρσενικό προσπαθεί να ξανακερδίσει τη χαμένη περιοχή του στο παιχνίδι της κατάκτησης. Αυτή που του είχε χαρίσει κάποτε η φύση. Πρόσεξε τι συμβαίνει με τα ζώα. Το αρσενικό είναι πάντα το τρόμο. Το λιοντάρι, ο πάνθυρας, ο τάβρος. Ο άντρας έκανε το πρώτο βήμα αφήνοντας τα μαλλιά του μακριά, ενώ η γυναίκα τα έκοψε. Αλλά όλα αυτά θα τα διαβάσει στο επόμενο τέχος. Είναι το θέμα του άντρου μου. Γύρισε ο μπαμπάς. Μόλις είναι στο τηλέφωνο. Ωραία. Καλά που το θυμήθηκα. Απόψε δεν είναι εκείνο το περίφημο δείπνο. Αχ, ναι. Τι θα βάλεις. Δεν ξέρω ακριβώς. Αχ, τουλάχιστον σε παρακαλώ, αγάπη μου, μη βάλεις το καινούριο σου μπέστα γέρ. Θα βάλω εγώ το δικό μου και δεν θέλω να είμαστε πάλι σαν αδελφές. Βάλε καλύτερα το κόκκινο φόρεμά σου. Εκείνο με το ξεχυλωτό γιακά που αρέσει και στον μπαμπά, έτσι. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, εγώ αποφύγω στα διαμερίσματά μου. Ελπίζω σύντομα να τα ξαναπούμε, πατρίς, έτσι. Έλε. Εσύ είσαι πολύ συμπαθητικό, το ξέρεις. Τσάω. Η προγονή σου είναι πολύ χαριτωμένη. Η προγονή? Ναι, ναι, η Φρανσουάζ. Φοβερό το πέραμα. Δεν πιστεύω να είσαι μητέρα της. Πατρί. Βέβαια, τι λέω. Ο άντρας σου θα είχε ξαναπαντρευτεί πριν από σένα, ε. Πέντε φορές. Πέντε φορές. Εγώ είμαι μέχρι σύζυγός του, βέβαια. Η Φρανσουάζ είναι μεγαλύτερη. Είναι από τον πρώτο του γάμου, πλέον. Έχει κι άλλα παιδιά. Έξι. Έξι. Όλα κορίτσια. Πέντε γάμοι, έξι κορίτσια. Καλό μέσο όρο, δεν λέω. Ισχύς. Η Φρανσουάζ παρόλα αυτά ήταν πολύ νευρική. Είναι έτσι πάντα. Το κατάλαβες. Φαίνεται. Πρέπει να σου πω ότι υπάρχει σοβαρός λόγος. Είναι έγκυος. Δεν της φαίνεται καθόλου. Μα είναι μόνο δύο μηνών. Α, μάλιστα, μάλιστα. Τότε όμως, γιατί μένει μαζί σας. Δεν είναι παρεμένη. Ω. Α, παντρευτεί. Μπα, δεν νομίζω. Είναι μια γυναίκα που αγαπάει την ανεξαρτησία της. Δεν νομίζω να μπορέσει να αντέξει έναν άντρα. Εσύ ξέρεις ποιος είναι ο πατέρας. Όχι. Και να σου πω κάτι. Ούτε κι αυτή τον ξέρει. Μα πώς είναι δυνατόν κάτι τέτοιο. Περιμένει παιδί για μια άλλη. Παιδί για μια άλλη. Αλλά μην παίρνει τέτοιο ύφο κάθε φορά που σου μαθαίνω κάτι. Είναι μια ελληνική μητέρα. Ξέρει πολύ καλά την ιδανική μητέρα. Δεν ξέρω, αλλά δεν περίμενα ότι εδώ μέσα θα πρόκειται. Γιατί εγώ το περίμενα. Όταν μου το έπαιρνε από τα σύνορα. Υπάρχουν τέτοιου είδου πράγματα για τα οποία μιλάμε συχνά. Διαβάζουμε απίστευτε ιστορίε στι εφημερίδε, αλλά είναι πράγματα που πιστεύουμε ότι συμβαίνουν μόνο στου άλλου. Και μια ωραία μέρα, να, συμβαίνει μέσα στην οικογένειά σου. Και γιατί θα το κάνει. Α, δεν έχω το δικαίωμα να σου πω. Μήπως σε αφορά άμεσα. Εμένα. Πες μου όλη την αλήθεια, Τζέιν. Αυτό είναι το μυστικό και ο λόγος της σιωπή σου. Συγγνώμη, πού το βάζεις. Διάβασα κάπου πως μια γυναίκα έκανε αυτή την εξυπηρέτηση στην αδελφή της. Γιατί όχι και στη μητριά της. Δεν το πιστεύω, καλά φαντάζεις ένα σύζυγο να ζητάει από την κόρη του να γεννήσει το παιδί της γυναίκα του. Καλά το μυαλό σου είναι πολύ διαστραμμένο για να τεχνοκράτησε. Όμως όχι, εγώ δεν έχω καμία σχέση με αυτό. Δόξα τω Θεώ γιατί κατατρώμαξα. Τότε όμως γιατί το κάνει. Γιατί το θέμα είναι οικονομικό. Οικονομικό. Θα σου εξηγήσω. Η Φρανσουάζ έχει βαρεθεί την μόδα. Πάντοτε ονειρευόταν να ασχοληθεί με το σοβαρό ρεπορτάζ. Έχει στο μυαλό της ένα υπέροχο θέμα για ένα φοβερό άρθρο. Λατρεύει τα ταξίδια, έχει γυρίσει όλο τον κόσμο. Να, μόλις πριν δύο μήνες ήταν στη Μαρτινίκα. Αυτό το θέμα για το άρθρο είναι μια έρευνα για τον Γκέτ. Τις Ινδίες και το Θιβέτ. Μόνο που για όλα αυτά χρειάζονται πολλά χρήματα. Η εφημερίδα
κινδυνεύει να χάσει τη θέση. Έτσι βρήκε αυτή τη λύση. Τι παράξενη ιδέα. Ναι, είναι αλήθεια. Μια τέτοια ιδέα δεν θα ερχόταν στον οποιονδήποτε. Ο άντρας που το ξέρει. Και βέβαια όχι. Δεν θα μπορούσε να τη βοηθήσει, δίνοντας κάποια χρήματα. Σου το έχω πει. Φρανσουά δεν θέλει να χρωστάει τίποτα και σε κανένα. Ναι. Μα σύντομα θα το δει. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Η Φρανσουά πρέπει να λύσει και αυτή τη λεπτομέρεια. Ίσως να πρέπει να φύγει τους τελευταίους μήνες στην εξοχή, λέγοντας πως πρέπει να κάνει κάποια ρεπορτάζ ή κάτι τέτοιο. Τι ιστορία, Θεέ μου, τι ιστορία. Σε παρακαλώ, αχ, σε παρακαλώ, μην πεις τίποτα στον άντρα μου. Αυτό είναι δικό της θέμα. Αν θέλει να του το αποκαλύψει, ήδη είναι δικό της θέμα. Μη φοβάσαι. Σέβομαι την εμπιστοσύνη σου. Συγγνώμη, Τζέιο. Συγγνώμη, καλά εδώ είσαι ακόμα. Μήπως είδες το τσαντάκι μου με τα καλλιντικά. Κάπου εδώ το είχα αφήσει. Τα πράγματα εξαφανίζονται τελευταία και δεν ξέρω πώς. Αχ, Θεέ μου, πού είναι. Να το, γρήγορα στο μπάνιο. Είμαι ψόφια. Αλήθεια, η εφημερίδα πώς πάει. Χάλη, αγάπη μου, ευχαριστώ. Ως συνήθως, τα περνούν όλα στον τούκο. Λυπάμαι. Να σου να ημώνει. Θεέ μου, τι αδέξια που είμαι, αν είναι δυνατόν να την ώρα που κάνω. Θα βλέπετε ένα τσιγάρο, λένε πως ηρεμεί. Όχι, αγάπη μου. Ευχαριστώ. Κάνει κακό στο μωρό. Ξέρεις, είμαι έγκυος. Το ξέρω. Αλήθεια. Ποτέ δεν κρατάς το στόμα σου κλειστό, αγάπη μου. Πάνε σου πέρα το στόμα. Να πά! Σας παρακαλώ, μην τη μαλώνετε. Η Τζέιν δεν έχει μυστικά από μένα. Τα ξέρω όλα. Ναι. Μα καταλαβαίνετε φυσικά τι θέλω να πω. Όχι. Ησυχάστε. Είμαι τάχος. Ο πατέρας σας ειδικά δεν πρόκειται να μάθει τίποτα. Ο μπαμπάς. Του το είπα. Και πολύ καλά κάνατε. Έτσι απλοποιούνται όλα. Μα δεν είναι και κανένα κρατικό μυστικό. Και έτσι δεν θα χρειαστεί να πάτε και στην εξοχή. Ευχάσια. Μα δεν σκοπεύω να πάω στην εξοχή. Μισώ την εξοχή. Δεν μου λέτε. Είναι αγόρι ή κορίτσι. Νομίζω ότι είναι αγόρι. Αλλά δεν είναι σίγουρο. Φαντάζομαι πάντως πως για εσάς θα είναι το ίδιο. Βεβαιότατα. Φαντάζομαι όμως πως θα είναι και λίγο περίεργο να μάθετε σε 20 χρόνια πως έχετε ένα μεγάλο γιο. Αγάπη μου. Σε 20 χρόνια θα έχω όλο το χρόνο για να το συνηθίσω. Είμαι σίγουρος πως πάντα θα το σκέφτεσαι. Όσο γι' αυτό να σε φέρω. Αχ, ο γιος έχει αυτή την ιδιαίτερη σχέση με τη μητέρα. Είναι πολύ πιο δεμένος από την κόρη. Τέλος πάντων. Πού γνωρίσατε τον άλλο? Έχετε συναντηθεί? Μα πώς θα μπορούσα να είμαι σε αυτή την κατάσταση αν δεν είχαμε συναντηθεί? Α, μην το λέτε. Καθόλου μην το λέτε. Ξέρω τη φίλη μιας ξαδέρφης μου που δεν τον είχε δει ποτέ. Και πώς το κάνανε? Μέσω ίντερνετ. Ορίστε. Σας θαυμάζω. Θα χαρίσετε σε κάποιον την ευτυχία. Αλλά δεν πρέπει να κάνετε πίσω, σε καμία περίπτωση. Πρέπει να πάτε ως την άκρη. Μα αυτό σκοπεύω να κάνω. Και πότε με το καλό? Σε 7 μήνες. Τον Απρίλιο. Θα είστε η αγγελιοφόρος της άνοιξης. Ναι, αυτό θα είναι. Και αν τελικά θελήσετε να το κρατήσετε. Μα αυτό ακριβώς σκοπεύω να κάνω. Πώς, τι θα πει ο άλλος, το έχετε σκεφτεί? Το σκέφτηκα. Αυτό δεν τον αφορά. Και εσένα ακόμα λιγότερο. Με συγχωρείτε, δεν ήθελα να φανώ διάκριτος. Τι ήθελα να ξέρω τι άλλο θα με ρωτούσες αν ήσουν αδιάκριτος. Δεν αλλάζει με συζήτηση. Ναι, αγάπη μου, έχεις δίκιο. Πέρασα μια μάλλον δύσκολη ημέρα και δεν είμαι σε θέση να λύνω ενίγματα. Πάντως σου υπόσχομαι να σκεφτώ όλα αυτά που μου είπες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, Φρανσουάζ. Ξέρετε, είστε σαν μια αδερφή για την Τζέιν και δεν θα ήθελα να σας πει κάτι δυσάρεστο. Καταλαβαίνετε. Φρανσουάζ, τι δύναμη. Μοναχώστε ότι και το κεφάλι μου κάτω από τη βρύση. Αυτό ίσως με βοηθήσει να καταλάβω. Πρόσεχε, μην πνιγεί. Θα σου έλεγα τίποτα, αγάπη μου, αλλά έχει χάρη. Αυτό το κόλπο με το ίντερνετ. Θα ήθελα να μου το εξηγήσεις κάποτε. Βεβαιότατα. Έχει πολύ κουράγιο αυτή η κοπέλα. Και ακόμα δεν τα ξέρεις όλα. Υπάρχουν κι άλλα. Τρεις χειρότερα. Αχ, θα σου τα πω όλα. Θα μου κάνει καλό. Θα σου αποκαλύψω ποια είναι η αληθινή μητέρα. Δεν ξέρω. Σίγουρα. Κάποιο πρόσωπο διάσημο. Φοβερά. Κάποια εστεμένη ίσως. Όχι αυτού του τύπου, αλλά πολύ, πάρα πολύ διάσημο. Είναι η Ιζαμπέλ Ντι Ρομπουέρ. Η διάσημη και η διάσημη μόνος. Ακριβώς. Αυτό πια για λέγει. Κοίταξε, γνωρίζονται εδώ και καιρό με τη Φρανσουάζ. Ο Ιμπέρ Ντι Ρομπουέρ ήθελε φοβερά ένα παιδί. Και η Ιζαμπέλ δεν μπορούσε να του κάνει. Όχι, μπορούσε. Μπορούσε. Δεν ήθελε να μείνει έγκυος. Η κοσμική ζωή της βλέπεις. Δεν συμβιβάζεται με τα προβλήματα της εγκυμοσύνης. Και έτσι λοιπόν βρήκαν αυτή τη λύση. Θεέ μου, τι παράξενη ιδέα.
Είναι αλήθεια. Και όπως καταλαβαίνεις, ο υπέρδυρο που έτσι ήθελε φοβερά ένα παιδί και γνωρίζοντας τη Φρανσουάζ. Μάλιστα. Και τι θα κάνει τελικά η Ιζαμπέλ? Η Ιζαμπέλ δεν θα κάνει τίποτα. Τίποτα. Διότι δεν ήθελε ποτέ ένα παιδί. Μα... Το δέχτηκε μόνο και μόνο για να ευχαριστήσει τον Ιμπέρ. Τώρα ο Ιμπέρ γνώρισε μια σταρλετίτσα και έφυγε μαζί του. Και όπως καταλαβαίνει δεν θέλει να ακούσει τίποτα για αυτή τη στιγμή. Μα τέλος πάντων, η Ιζαμπέλ είναι βιολογική μητέρα. Αυτό δεν μπορεί, είναι δικό της. Ίσως να μην έχει μητρικό φίλο. Είναι το λιγότερο που μπορούμε να πούμε. Θεέ μου, τι θα γίνει. Η Φρανσουάζ πρέπει να πάει να την δει και να την αντιλογικεύσει. Προσπάθησε. Αλλά η Ιζαμπέλ δεν θέλει να τη δώσει ούτε το 50% που τη χρωστά. 5 εκατομμύρια φράγκο, φαντάζεσαι. 5 εκατομμύρια φράγκο. 5 εκατομμύρια. Και δεν θέλει να τη δώσει το φράγκο. Φράγκο. Ω Θεέ μου, θα πρέπει να υπάρχει κάποια λύση τέλος πάντων. Θα πρέπει να υπάρχει. Είμαι στη διάθεσή σας για να προσπαθήσω να πετύχω κάποιο συμβιβασμό. Όχι! Μην κάνεις τίποτα! Σε παρακαλώ, η κατάσταση είναι αρκετά περίπλοκη από μόνη της. Μην με κάνεις να μετανιώσω που σε πιστεύω. Μα τέλος πάντων είναι αδύνατο. Συνήθως ιδανικές μητέρες δεν θέλουν να δώσουν πίσω το παιδί στην αληθινή του μητέρα. Αλλά μια αληθινή μητέρα που λέει ξαφνικά στην άλλη. Ξέρεις, Χρυσή μου, το σκέφτηκα καλά. Δεν το θέλω πια, μπορείς να το κρατήσεις. Αυτό είναι ανήκουσμα. Αλλά αυτό δεν πρόκειται να περάσει έτσι. Αχ, τι θέλεις να πεις, με τρομάζεις. Ναι, με να σας βοηθήσω. Έχετε ανάγκη από έναν άντρα για να σας βγάλει από τη δύσκολη θέση. Φρανσουάζ, τηλέφωνο! Έχασα, παπά! Συγγνώμη! Πώς το συγγνώμη, ξέρετε, έφυγα. Εγώ πάντως δεν σας πιω. Όχι, όχι, κύριε, το ξέρω. Γνωρίζεις τον Πάτρικ, ένα φίλο της Τζέιν. Έχουμε γνωριστεί. Γνωριστήκαμε πριν από λίγο. Εμένα να με επιτρέψετε και πρέπει να φύγω. Αντίο, Τζέιν. Θα ξαναπούμε. Έχω να φέρω εις πέρας μια αποστολή. Γλυκό αγόρι, χαριτωμένο, αλλά παράξενο. Πράγματι, πολύ παράξενο. Και είναι και πολύ περίεργος. Κοίταξε, Φρανσουάζ, τηλέφωνο. Μάτια. Πράγματι, πολύ παράξενο. Έτσι είναι η σοφή. Σοφός. Γιατί τι δουλειά κάνει? Είναι μηχανικός. Μηχανικός, τι μηχανικός? Μηχανικός αεροσκαφών. Δουλεύει στην επιστημονική έρευνα, στους πειράκους. Μια μέρα θα πάει στο διάστημα. Και τώρα για που έφυγε, γιατί η αποστολή, επιστημονική ή αισθηματική? Δεν ξέρω. Παίρνω όπως και να έχει πολύ σημαντική καινούργια κατάκτηση. Δεν με εκπλήσει καθόλου που ασχολείται με την έρευνα. Έχει μια πλευρά ονειροπόνα. Κάτι που τον κάνει το τέλειο θύμα. Είναι η ιδανική ηλία. Πού έχει φτάσει μαζί του? Στο χειρότερο. Είναι σοβαρό? Νομίζω. Αυτός ήθελε να με ζητήσει σε γάμο. Μπα, και τώρα γιατί δεν θέλει? Άλλαξε γνώμη όταν με γνώρισε? Ναι. Γιατί του τρομάζω? Αλήθεια, γιατί του είπες ότι σε παντρεμένη? Με είχε την ευρύση, ήθελα να του πω, αλλά πάω. Πάντως μοιάζει πολύ ερωτευμένος. Νομίζω πως και εγώ είμαι ερωτευμένη. Πώς? Και δεν τρέπεσαι να πατάς τον άντρα σου? Λιγάκι. Πάντως όπως και να έχει. Για να σε παντρευτεί πρέπει πρώτα να πάρεις διαζύγιο. Θα το κανονίσω. Αλλά ξέρεις πως μπορείς να βασίζεσαι πάνω μου. Πάνω απ' όλα μετράει η ευτυχία σου. Μπαμπάκα μου, σε λατρεύω. Για να έρθω να σας δω. Μόνο? Ναι. Διάβολο, θα πρέπει να είναι κάτι πολύ σοβαρό, ε. Αγαπητέ κύριε. Θα γίνει κάτι. Όχι, ευχαριστώ, δεν πήρω ποτέ. Αγαπητέ κύριε. Για μένα θα μου επιτρέψετε όμως. Ναι, παρακαλώ, παρακαλώ. Αγαπητέ κύριε. Αυτό μου το ξανά. Σας παρακαλώ, μην με διακόπτετε. Καλά. Αγαπητέ κύριε. Συμπαθώ πολύ την κόρη σας. Να είμαστε λοιπόν. Το ξέρω πως για αυτήν ήθελες να μου μιλήσεις. Και όχι μόνο. Η συζήτησή μας προβλέπεται πολύ ενδιαφέρον. Ας αρχίσουμε από την κόρη σας. Θα είμαι ειλικρινής μαζί σας. Ναι, ξέρω, τη συμπαθείς πολύ. Αλλά και εσείς το ξανά, Μου είσαι πολύ συμπαθητικός. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε. Λέγεται Τερνά. Σκέτα Τερνά. Αλήθεια. Έτσι μου δίνετε το κουράκι να συνεχίσω, ξέρετε. Συνεχίστε λοιπόν. Α, ναι.
Δεν θα τολμούσα φυσικά να σας ενοχλήσω, αλλά η ίδια μου είπε ότι το ξέρω. Α, η κόρη μου τα λέει όλα. Είμαι αναστατωμένος με αυτό που έμαθα. Δεν χρειάζεται να είσαι καθόλου αναστατωμένος. Λοιπόν, θα σου αποκαλύψω κάτι. Η κόρη μου είναι ελεύθερη. Και λοιπόν. Γιατί πώς έχει λοιπόν. Να σου το πω κάπως διαφορετικά. Η κόρη μου δεν είναι παντρεμένη. Και λοιπόν το βρίσκεται φυσικό αυτό. Γιατί το φυσικό ήταν. Μα δεν εξηγείς. Μα βρίσκεται σε πολύ δύσκολη θέση. Α, έλα τώρα, μην υπερβάλλουμε. Και αφού σου λέω πως η κόρη μου είναι ελεύθερη, αυτό θα πρέπει να σε κατησυχάσει. Σου παραλογείτε ακριβώς το αντίθετο. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Εγώ δεν καταλαβαίνω τίποτα. Τέλος πάντων το Θιβέτι, οι Ινδίες, ο Γέτη. Καλά, αλλά υπάρχουν και κάποια όρια, ε. Ο Γέτη. Όχι, ο άνθρωπος των Ιμαλαίων. Α, ξέρω καλά, ποιος είναι ο Γέτη. Γνωρίζετε όμως τη Δότρια. Τη Δότρια. Το Άριο. Το Άριο. Ναι. Ή την Ιζαμπέλ την Ρομπρόιν, όπως θυμάται. Λέτε για τη γνωστή σχεδιάστρια μόδα. Α, τη βλέπετε, ξέρω, ε. Την έχω ακουστά όπως όλος ο κόσμος. Αλλά τι σχέση έχει με αυτή την ιστορία. Μα ποιος σου τα είπε όλα αυτά. Η γυναίκα σας. Η γυναίκα μου. Βεβαιότατα. Δείχνετε έκπληκτος, ε. Έκπληκτος είναι το λιγότερο. Γεια σα, άσουστα, α πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Με ηρεμία. Είμαι πάρα πολύ ήρεμο. Για ποια μιλάτε. Για την κόρη σα, μα ποια κόρη. Δεν μιλώ βέβαια για τι πέντε κόρε που είχατε από τι τέσσερι γυναίκε σα. Διάβολε, πέντε κόρε και τέσσερι γυναίκε. Δεν τι ξέρω προσωπικά. Και γιατί μήπω τι ξέρω εγώ. Μιλώ για τη Φρανσουάζ. Για τη Φρανσουάζ. Ναι. Για τη Φρανσουάζ που είναι έγκυο για χάρη τη Ιζαμπέλ την Ρομπουέ. Έγκυο για χάρη ποια. Τη Ιζαμπέλ. Δεν το ξέρατε. Ξέρω πω η Φρανσουάζ περιμένει. Αλλά τι σχέση έχει η Ιζαμπέλ και ο Ρομπέν με αυτό. Είναι η μητέρα. Ναι, αρέστε καλά. Θέλω να πω, είναι η βιολογική μητέρα. Η κόρη σας είναι μια αδανική μητέρα. Μια αντικαταστάτρια μητέρα προτιμάτε. Η Φρανσουά. Η Φρανσού. Όχι, κατάλαβα πως έκανε μια τεράστια κάθαρα. Αλλά ήμουν σίγουρος ότι το ξέρατε. Α, ποιο σου τα είπε όλα αυτά. Η γυναίκα σας, η Τζέιν. Τζέιν. Σου είπε ότι είναι παντρεμένη μαζί. Ναι. Και αυτό είναι ο δεύτερος λόγος για τον οποίο ζήτησα να σας δω. Μπερνάρτε, μην ειλικρινείς. Αυτό μου το ξαναείπες. Λοιπόν, αγαπώ τη γυναίκα σας. Μου επιτρέπετε ακόμα να σας λέω Μπερνάρτ. Ναι. Ω, είστε πάρα πολύ εντάξει, άνθρωπος, πάρα πολύ εντάξει. Δεν μου λες. Η Τζέιν, ξέρετε το διάδειγμα σου. Όχι βέβαια, ποτέ δεν θα το έπρεπε. Φοβάται φοβερά μου πως σας κάνει να πω. Νομίζεις. Ω, είμαι σίγουρο γι' αυτό. Ξέρετε, είναι τόσο καλή, τόσο γλυκιά, τόσο τρυφερή. Το ξέρω. Και εσείς βέβαια κρατιέστε καλά για την ηλικία σας. Ευχαριστώ. Η γοητεία των κρίζων κονοτάφων, υποθέτω. Μόνο που η Τζέιν και εγώ έχουμε την ίδια ηλικία και αγαπιόμαστε. Α, δηλαδή, θες να μου πεις πως είμαι κερατάς. Δεν με καταλάβατε. Και μάλιστα υπερήλικας κερατάς. Μα εγώ δεν αγαπάω. Αυτό ακριβώς. Συγγνώμη. Λοιπόν, είσαι πολύ παράξενος. Οι περισσότεροι άντρες θα ήταν δυσευτυχισμένοι να έχουν ιερωμένοι, όμορφοι, παντρεμένοι. Πράγμα που γενικά τους απαλλάσσει από έννοιες. Είμαι από τους ανθρώπους που αγαπούν μόνο μία φορά. Δεν θέλω να μοιράζομαι την αγάπη μου. Θέλω να παντρευτώ την Τζέιν. Α, δηλαδή ήρθες να μου ζητήσεις το χέρι της γυναίκας. Διαφύνω κάποια ειρωνία στον τρόπο που το λέτε. Μα όποιο τρόπο και αν το πω, αυτός είναι ο σκοπός της επίσκεψής σου. Όπως και να έχει αυτή η ιστορία, ξεπερνάει σε προηγούμενο κάθε φαντασία. Συνήθως η ίδια γυναίκα ζητάει διαζύγιο για να ξαναπαντρευτεί. Αλλά σπάνια στέλνει τον μέλλοντα γαμπρό να κάνει τη συναλλαγή. Σας το είπα και πριν. Η Τζέιν δεν ξέρει τίποτα για το διάβημά μου. Και αν δεν συμφωνεί. Θα συμφωνήσει. Σε βρίσκω πάρα πολύ σίγουρα. Αν δεν συμφωνεί, τουλάχιστον η κατάσταση θα ξεκαθαρίσει. Μετά από αυτό το ωραίο μέλλον, σε βρίσκω πάρα πολύ αισιόδοξο. Είσαι ένας άνθρωπος επικίνδυνος. Είμαι ένας άνθρωπος ερωτευμένος. Ξέρετε, είναι η πρώτη φορά που αγάπησα. Η Αθόη δεν ξέρω από τι έπρεπε. Ναι, ερώτηση. Μα αν αυτό το πάθος είναι τόσο δυνατό. Γιατί η Τζέιν δεν είπε τίποτα. Δεν τόλμησε. Εδώ και τρεις μήνες που γνωριζόμαστε μου απέδειξε την ύπαρξή σας. Τι λεπτό. Σας είπα. Σίγουρα από φόβο μου σας κάνει να πονέσει. Ενώ εσύ. Εγώ. Α! Εγώ βέβαια δεν ήξερα ότι είναι παντρεμένη. Ενώ αν το ήξερες θα έβαζες τέρμα σε αυτή τη σχέση, ε. Δεν είμαι και τόσο σίγουρος. Καλή ειλικρίνεια. Σας είπα, δεν ξέρω να λέω ψέματα. Δεν τα μπορώ, δεν τα υποφέρω. Υπ' αυτές τις συνθήκες, αναρωτιέμαι αν έκανες καλή εκλογή με την Τζέιν. Ξέρω πάρα πολύ καλά τι εννοείται. Μου έκρυψε μερικά μικροπράγματα. Ναι, αλλά δεν μπορείς σίγουρα από αυτά. Πολύ καλά. Υπόσχομαι να μην φέρω καμιά αντίρρηση. Αν η Τζέιν αποφασίσει να αλλάξει ζωή, θα υποκλειθώ στην απόφαση. Αλήθεια, τι καλά, τι υπέροχα. Ήλπιζα πως ότι είχατε καταλύσει, τον διαισθάνθηκα. Γι' αυτό άλλωστε καποδόνισα το διάνυμά μου. Τζέιν, περνά. Λίγο δεν μπορώ να σου πω. Τι κάνω, τι σε κάνω. Παρακαλώ. Λοιπόν, άκουσα και αυτό. Εγώ θα αποσυρθώ. Η Τζέιν θα άρχισε λίγο έτσι. Θα τη τα εξηγήσω όλα. Και θα πάρει την απόφασή τη, αν είναι ικανή. Εσύ θα ξανάρθει μετά από λίγο, εντάξει. Θα προτιμούσα να την έβλεπα κάπου αλλού. Ή εδώ ή πουθενά.
Άκουσα, πίστεψέ με. Για απατημένο σύζυγο δείχνω πάρα πολύ μεγάλη ενίκεια. Αυτό είναι αλήθεια. Σας ευχαριστώ, κύριε Μπερνάρ. Θέλω να πω ευχαριστώ, Μπερνάρ. Μπορώ πάντα να σας λέω, Μπερνάρ. Κύριε, ναι. Καλώς το. Τι κάνετε εδώ οι δυο σας? Ο φίλος ο Πατρίς ήρθε να σκαλιά τη σκεψούλα και επικρατούσε συντροφιά με την Αγγύρη. Πατρίς, δεν μπορώ να το πιστεύω. Σε παρακαλώ, έχω μια επίπουσα δουλειά εδώ κοντά και θα γυρίσω σε λίγο. Σας αφήνω μόνους. Σκέψου μόνο εμάς οι δυο. Αντίο, Μπερνάρ. Μπορώ πάντα να σας λέω, Μπερνάρ. Ναι! Μα τι έπατε? Τι έπατε? Το δεύτερο άνοιγμα, το μονάδι έπατε. Δεν είχα δίκιο ούτε άδικο χθες όταν πρόβλεψα τα χειρότερα, ε! Το κοριτσάκι μου πρέπει αμέσως να σταματήσει αυτά τα χαμηλωμένα παιχνίδια πριν να έχουμε κανένα δράμα. Ο νεαρός ετοιμάται να κάνει μια πολύ μεγάλη τρέλα. Θα κάνω ό,τι θέλεις, αλλά συμφέρομαι, παπάκα. Ναι, αλλά ένα σύζυγος καθόλου, μα καθόλου ευχαριστημένος. Το είπε? Ναι. Μου δώσε μάλιστα να καταλάβω πως ένας από τους δυο μας περισσεύει και πως ο πιο γέρος έπρεπε να διάσει την γωνιά. Θα μπορούσες τουλάχιστον να με έχεις προειδοποιήσει, ε! Δεν του είπες την αλήθεια, ε! Όχι, δεν την είπα. Και γιατί δεν του είπες την αλήθεια, γιατί δεν του είπες ότι είσαι πατέρας μου και όχι άντρας μου? Ας ήταν και τα ρέστα το πάνω, ε! Γιατί σκέφτεται πως θα ήταν καλύτερα να του πεις εσύ. Αν αναγκαστείς έστω και μια φορά να διορθώσεις τις καταστροφές που εσύ ίδια προκάλεσες, ίσως βάλεις πια λίγο μυαλό και σταματήσεις αυτά τα ανόητα παιχνίδια. Μα εγώ του είπα ένα μικρό ψεματάκι μονάχα. Ναι, κάθε φορά ένα μικρό ψεματάκι λες και μετά όποιον πάρει ο χάρος. Ε, τώρα υπερβάλλεις. Εγώ υπερβάλλω. Ξεχνάς πότε την έκανε σε μένα αρχηγό των μυστικών υπηρεσιών και σε ένα διεθνή κατάσκοπο. 1,5 χρόνο έκανε να ξεβλέψω από τις μυστικές υπηρεσίες με τραυματοποιούσανε κάθε θρησκευτική ανάκτηση. Μα εγώ δεν είχα διηγηθεί όλα σε εκείνη την ηλίθεια που με είχε εκνευρίσει πια με αυτό το μυστηριώδες και ανώτερο υπάκι. Ναι, αλλά δεν ήξερες ότι εκείνη η ηλίθεια ήταν υπάλληλος του Υπουργείου Εξωτερικών. Έλα παραπάνω, έπρεπε να καταλάβει ότι τη έπαιζε απλά να κεφάλαιο από το καταστροπευτικό βιβλίο του διάβαζα. Εντάξει με την ηλίθεια. Όταν είπε εκείνο το ψηλό, το ξανθό, το νεαρό με το μαύρο του μουστάκι, πώς το λέγανε, δεν θυμάμαι τώρα το όνομά του. Α, μπράβο, Έρικ, ότι ήσουν κόρη εκατομμυρίου μου. Ξέχασες επίσης να τον ρωτήσεις από την αρχή τι δουλειά κάνει. Και τι δουλειά έκανε? Ήταν ελεγχτής της εφορίας, εγώ φταίω. Μπράβο. Μια εβδομάδα που τον παράτησες, η ράφμο της εφορίας ανέλαβαν δράση. Είδα και έπαθα να τους πείσω πως δεν είχα ποτέ μου σπορμπεμπέ ούτε ένα σε δεσκουπέ. Μήπως παθαίνουν αυτεία και γι' αυτό δεν είχα ποτέ μου κότερο. Και πως η πολυτελής έπαυλη στην ακτή δεν ήταν παρά μια ταπεινή ψαροκαλύβα. Σου ζητώ συγγνώμη, μπαμπά μου. Σου ζητώ συγγνώμη, μπαμπά μου. Α, και ιστορία με τα πλαστά δολάρια. Α, εκείνη ήταν η μοναδική φορά που δεν είχα ψέματα και κανένας δεν με πίστεψε. Σωστά. Διότι η λογική των πραγμάτων λέει πως όταν το πρώτο ψέμα μοιάζει με αλήθεια, τότε και η αλήθεια μοιάζει με τη σειρά τη, σιγά και με ψέμα. Και αν η αλήθεια μοιάζει με ψέμα, γιατί να μιλάμε ψέματα από μόνοι μας, δηλαδή ποια είναι η διαφορά? Ποια είναι η διαφορά, να σου πω εγώ τη διαφορά, δεν την ξέρεις. Κανείς μέχρι τώρα δεν μπορείτε να μου ζητήσει το χέρι της γυναίκας μου. Αυτή είναι μια εμπειρία πρωτόγνωρη. Λυπάμαι, μπαμπά μου, πραγματικά λυπάμαι. Αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν λέω από μόνη μου ψέματα, πάντοτε οι άλλοι μου δίνουν αφορμές. Ναι, και εσύ τσαρπάς. Έλα, με παπά. Κάποτε μου είχες πει ότι λάτρευες τα παραμύθια μου και πως μου έτρεπαν την πραγματικότητα σε μια ευχάριστη διασκέδαση. Δεν το είπες. Το χαμένος το είπα. Ναι, αλλά εσύ υπερβάλλεις. Ακούσε και κερατάς. Έχω παίξει και το χατήρι σου πολλούς ρόλους κατά καιρούς. Μερικούς μάλιστα που παίζοντάς τους, αισθάνομαι και εγώ λιγάκι έτσι όμορφα. Αλλά όχι, κερατάς, όχι, όχι, κερατάς. Σίγουρα, είναι ένας ρόλος που δεν πάει καθόλου. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι με τον Πατρίς έχεις μία μικρή δικαιολογία. Αυτό το παιδί θα δεις και θέλει να πιστέψει αυτά που λες. Το τραβάει ο οργανισμός του. Επιπλέον είναι και ερωτευμένος, πετάει στον 7ο ουρανό. Αλλά όταν προσγειωθεί φοβάμαι πως θα πονέσει πάρα πολύ. Γι' αυτό, κοριτσάκι μου, πριν να είναι πολύ αργά, πρέπει εσύ η ίδια να του πεις την αλήθεια. Δεν θα μπορέσω. Πρέπει. Δεν θα με πιστέψει. Μόνο σου το είπες ότι τα ψέματα μου του πάρει και αλήθειες. Δεν θα θέλει να πιστέψει πως τώρα του λέω την αλήθεια. Α, δεν το κάνεις εσύ, θα το κάνω εγώ. Καλά, εντάξει. Υπόσχομαι να προσπαθήσω. Αλλά δεν θα είναι καθόλου εύκολο. Μαζί του εγώ δεν επιδιώσα σχεδόν τίποτα. Θα έλεγα μάλιστα ότι το έκανε αυτός για μένα. Ρωτάει και απαντάει πάντα ο ίδιος. Κανείς δεν μπορεί να πει ότι λέω ψέματα. Απλά δεν το διαψεύω. Λοιπόν, τώρα θα το διαψεύσεις και θα τον επαναφέρεις στην πραγματικότητα. Ναι, αλλά αν μετά τις αποκαλύψεις μου επιμένει να με παντρευτεί. Αυτό είναι το πραγματικό σου πρόβλημα, κοριτσάκι μου. Μα δεν μου λες, είσαι στα αλήθεια ερωτευμένη μαζί. Νομίζω. Νομίζεις.
Έλα, βρε κουτό, μην τρέπεσαι. Είναι υπέροχο. Ναι. Ναι, αλλά με εκνευρίζει. Θέλω συνέχεια να του πηγαίνω κόμπρα. Εντάξει, πάντα εσύ το πάρω και. Μα δεν είναι επειδή και πάντα αυτός. Ναι, είναι λοιπόν. Κοίταξε, αυτός θα ξανάρθει. Αυτό είναι σίγουρο. Εγώ θα αποσυρθώ. Θα σου δώσω την ευκαιρία να τα εξηγήσεις όλα. Εντάξει. Α, όταν τελειώσεις μαζί. Θα ήθελα να μου πεις για μια ιστορία που είχε αρχίσει να μου λέει αυτός, αλλά μας διέκοψες. Ποια ιστορία? Μια ιστορία με μια δότρια, ένα οάριο, μια δανική μητέρα. Σου το είπε και αυτό? Ναι, μου το είπε και αυτό. Κάπου είχε αρχίσει καλά, αλλά έχασα τη συνέχεια. Και θα ήθελα να τη μάθω. Βλέπεις, μπαμπά, αυτό το παιδί είναι ευγενέστατο. Έχει όμως ένα ελάττωμα. Είναι φλίαρος, δεν μπορεί να κρατήσει μυστικό. Έλα. Λοιπόν, μίλησα στην Τζέιν και είμαι σίγουρος πως έχει πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα να σου αποφέρει. Αλήθεια, Τζέιν? Ναι, αλήθεια. Λοιπόν, εμένα θα μου κοιτάξετε, έτσι. Άρα. Γεια. Όλα. Όλα. Όλα, όλα. Όλα. Αγάπη μου, αγάπη μου, άντρας, ήταν τόσο ευγενικό. Τζέιν, η απάντησή σου. Κάτσε κάτω. Λοιπόν, Πατρίς, είμαι πολύ συγκινημένη από αυτή την πρόταση γάμου. Εγώ... Αλλά δεν νομίζεις ότι είναι λίγο πρόωρη? Όχι. Δεν νομίζεις ότι πρέπει να γνωρίσουμε λίγο καλύτερα? Έχω παρεμβάσει. Είναι λίγο σοκ. Αρκετός για να καταλάβω πως είσαι η γυναίκα της ζωής μου. Ναι, αλλά εσύ είσαι ο άντρας της ζωής μου. Ναι. Το σκέφτηκε τα αλήθεια αυτό. Σίγουρα, αν δεν ήταν έτσι, δεν θα καθόμασταν τώρα να μιλάμε. Ο άντρας... Δεν είναι άντρας μου. Τι είπες? Δεν είστε παντρεμένοι. Δεν είμαστε παντρεμένοι. Θαυμάσια! Αυτό πρέπει να είναι τα πράγματα! Έτσι δεν χρειάζεται διαζύγιο! Πατρίς, αν με αγαπάς, προσπάθησε να με καταλάβεις. Σου είπα ένα μικρό ψέμα το σου σύστησα τον Μπερνάρ. Δεν είναι ούτε άντρας μου ούτε εραστής μου. Είναι ο πατέρας μου. Τι είπες? Αλλά άρεσες, είναι ο πατέρας μου. Α, όχι, όχι, δεν έχουμε πέρα. Πες μου πώς ονειρεύουμε. Δεν φαίνεται χαρούμενος από αυτό το νέο. Κανονικά θα πρέπει να ξεπεραστεί. Ναι, δεν λέω, αλλά παρόλα αυτά είναι λιγάκι χοντρό. Μου οφείλεις εξηγήσεις. Φυσικά και θα είναι δύσκολο να πεις γιατί ισχυρίστηκες πως ο Μπερνάρ είναι άντρας σου. Με είχες εκνευρίσει, μπήκες εδώ μέσα με το έτσι θέλω και να με βρίσεις. Ήθελα να σου δώσω ένα μάθημα. Αυτό είναι όλο απλούστατο. Μα Τζέιν, δεν παίζουν έτσι με την αγάπη κάποιου. Λυπάμαι. Λυπάσαι. Μ' άφησες να γελιοποιηθώ στα μάτια αυτού του ανθρώπου. Θα πρέπει να το διασκέδασε πάρα πολύ. Αλλά και αυτός γιατί δεν μου είπε τίποτα. Γιατί δεν μου υπέδειξε το λάθος μου. Αυτό δεν είναι καθόλου φυσιολογικό. Αντιθέτως είναι πάρα πολύ κοντό. Τέλος πάντων, θα πρέπει να υπάρχει μια εξήγηση για όλα αυτά. Θα πρέπει να μπορείς να μου εξηγήσεις τη στάση σου. Να μου αποδείξεις ότι άφησε πίσω. Σε παρακαλώ, αυτό είναι αδύνατο. Γιατί αδύνατο, Τζέιν? Θέλω να καταλάβω. Δεν θα φύγω από εδώ χωρίς να έχεις ξεκάθαρη εξήγηση. Χωρίς να έχεις απάντηση σε ερωτήσεις μου. Πρέπει να σε πιστέψω περισσότερο τώρα που μου λες πως ο Μπερνάρ είναι πατέρας σου ή πριν που μου έλεγες πως είναι άντρας σου. Πού βρίσκεται η αλήθεια? Ένα, αυτή την αλήθεια δεν ήθελα να σου πω. Πες μου, θέλω να καταλάβω. Σου είπα ένα κατά ανάγκη ψέμα όταν δεν σου είπα πως ο Μπερνάρ είναι πατέρας σου. Ναι, και μήπως τώρα δεν μου λες ένα άλλο κατά κοραϊδία ψέμα, λέγοντας μου πως δεν είναι άντρας σου. Ναι. Τι ναι? Θέλω να πω ότι δεν σου έλεγα τελείως ψέματα όταν σου είπα ότι είναι άντρας σου. Μα τέλος πάντων, εξηγήσου, είναι πατέρας σου ή άντρας σου. Υπάρχει να με την ανάγκη και τα δύο ορίστε. Και τα τι? Ωχ, έχω ανάγκη, είναι η αλήθεια. Η αλήθεια, ναι. Λοιπόν, θέλεις να μάθεις όλη την αλήθεια? Ναι. Πατρίς, είναι τραγικό αυτό που θα σου ομολογήσω. Κανένας δεν πρέπει να το μάθει ποτέ. Μονάχα εσύ. Είμαι η εξόγαμη κόρη του Μπερνάρ. Δεν με αναγνώρισε. Και με βίασε όταν ήμουν 12 χρονών. Επειδή δεν σε αναγνώρισε. Δεν είναι αλήθεια, πες μου πως ονειρεύομαι. Κοίταξε με στα μάτια. Τώρα ξέρεις το μυστικό. Αυτό ήταν το μυστικό της ζωής μου. Αλλά γιατί δέχτηκες να ζήσεις μαζί σου, μαζί του, να είσαι με τρέσσα. Αυτό είναι αιμομιξία. Αιμομιξία! Μόνο η αιμομιξία έλειπε και το ταμπλό συμπληρώθηκε. Ας ανακεφαλαιώσουμε λοιπόν. Ο σύζυγος δεν είναι ο σύζυγος, είναι ο πατέρας. Και ο πατέρας κοιμάται με την κόρη. Η άλλη κόρη νοικιάζει την κοιλιά της και ο πατέρας τον βρίσκει εντελώς φυσιολογικό. Ποιο ρόλο θέλεις να με βάλεις να παίξω μέσα σε όλα αυτά? Με θεωρείς αρκετά ικανό να σταθώ στο ύψος της αιμομιξίας? Αιμομιξία! Με καλά λόγια, όλα τα πράγματα που είσαι. Εγώ! Η αιμομιξία δεν έχει τίποτα το καμπό. Από τότε που τρεφεύρεθηκε το χάπι και οι κόρες δεν κινδυνεύουν να κάνουν ανώμαλα παιδιά, πού το παίρνει εσύ το κακό σου? Δηλαδή, εσύ δεν βόθησες ποτέ να κοιμηθείς με τη μαμά σου? Ε, όχι βέβαια. Όχι. Όχι, αλλά από ό,τι βλέπω δεν είμαι καθόλου μα καθόλου φυσιολογικό. Ενώ τον Μπερνάρ τον βρίσκει φυσιολογικό. Α, ο άθλιος, ο παλιάνθρωπος που μοιάζει με την ίδια ως πατέρας. Ε, λοιπόν είναι ένα τέρας.
Γι' αυτό και όταν του είπα πως η Φρανσουάζ είναι μια δανεική μητέρα. Μου είπε Ναρκησία και δεν θα του πεις τίποτα. Νόμιζα πως το ήξερε. Η Φρανσουάζ η ίδια μου είπε πως το είπε. Ω Θεέ μου, να είσαι σίγουρη πως του χρειάζεται πολύ περισσότερα για να ταραχθεί. Και αυτό το βρήκε εντελώς φυσιολογικό. Είναι ελεύθερη, μου είπε, δεν είναι παντρεμένη. Είναι ελεύθερη, είναι. Φτωχιά μου, αγάπη, πόσο θα πρέπει να υπέφερες. Θα πάρω από δύο κουβέντες αυτό το γύρο της πίκης, αυτό τον έκφυλιο το σάρι, πόσο ψάρι θα το σκίσω. Μην του πεις τίποτα, αν μάθει ότι σου τα είπα όλα θα με σκότωνε, μην του πεις τίποτα, δεν είναι ακόμη πολύ κακός, ξέρεις. Γιατί προσπαθείς ακόμα να τον προστατεύσεις, μου ζήτησε να σε αφήσω μόνη μαζί του, σε ανάγκασε να μου πεις όλη την αλήθεια. Με ανάγκασε, με. Τώρα καταλαβαίνω τα κόλπα σου, τα ψεματάκια σου, την αμηχανία σου, αγάπη μου. Κάθαρμα! Ορίστε! Ναι. Καλή, τι μου τρέχετε και οι δυο σας. Τι τρέχει. Τι έχεις, αγάπη μου. Μοιάζεις στεναχωρημένη. Τι της έκανες. Εγώ, τίποτα. Μόλις μου αποκάλυψε πράγματα απίστευτα. Α, μάλιστα. Τι παραμύθι του πες πάλι. Του τα είπα σχετικά με τι. Τα ξέρετε. Εξαρτάται πια. Δεν μου λέτε. Θεωρείται εντελώς φυσιολογικό ένας πατέρας να αγαπά την κόρη του. Μ' αγαπά. Δεν βλέπω τίποτα το περίεργο σ' αυτό. Εσύ βλέπεις. Όσο πάμε και καλύτερα. Υποθέτω φυσικά πως και εσείς κοιμάστε μαζί μου. Με ποιον. Με τον πατέρα σας. Λυπάμαι που τους αρνηθώ, αγάπη μου. Ξέρω τι συμβαίνει, αλλά δεν κοιμάμαι με τον μπαμπά. Αν και με ευχάριστο νέο. Μα τέλος πάντων, τι άνθρωπος είναι αυτός ο Μπερνάρ. Ένας καλός πατέρας. Χα! Πατέρας ή σύζυγος. Ξέρετε, τη βίασε όταν ήταν 12 χρόνων. Τι έκανε! Τη βίασε όταν ήταν 12 χρόνια! Έτσι σου είπε! Ναι! Και τι άλλο! Πως είστε μια δανεική μητέρα! Μια δανεική μητέρα! Ναι! Όντως του έκανες αποκαλύψεις, αγάπη μου! Θέλεις να μας αφήσεις μόνους για μια στιγμή! Αν θέλω, λέει, θέλω, θέλω! Εγκαταλείπω τον αγώνα! Πήγα να του εξηγήσω απλά πράγματα! Αλλά του κυρίου δεν του αρκούσανε! Τζέι! Δεν μπορώ να λέω συνέχεια καινούργιες ιστορίες χωρίς να αλλάζω λιγουλάκι την αλήθεια! Yeah. Τι είπε. Την αλήθεια. Για πρώτη φορά στη ζωή του. Α, Φρανσουά, σας απαγορεύω. Έλα, αγάπη μου. Μην προσπαθείτε να με κάθετε, να πιστέψω. Κάτσε κάτω. Φρανσουά. Κάτσε κάτω, είπα. Λοιπόν, όσο πιο γρήγορα μ' ακούσεις, τόσο πιο γρήγορα θα καταλάβεις. Αν κατάλαβα καλά, είσαι ερωτευμένος με την αδελφή. Με την αδελφή σας. Κάτσε κάτω. Με την αδελφή σας. Ναι, Πατρίς, με την Τζέιν. Η Τζέιν είναι αδελφή σας? Ναι, η Τζέιν είναι αδελφή μου. Μα μου είπε ότι... Σου είπε ψέματα. Ψέματα? Μα γιατί? Γιατί η Τζέιν λέει συχνά ψέματα. Μπορώ να πω ότι λέει συνέχεια ψέματα. Αχ, σε παρακαλώ, αγάπη μου, μην παίρνεις αυτό το ύφος. Μα είναι φοβερό αυτό. Φοβερό, άντε καλέ φοβερό. Περίεργο ίσως. Πρωτότυπο σίγουρα. Διασκεδαστικό μερικές φορές. Εκνευριστικό κάποιες άλλες, αλλά φοβερό, όχι δε. Α, φοβερό είναι πάρα πολύ λίγο. Αυτό είναι ανέτοιμο, είναι ανήθικο. Για τους περισσότερους ανθρώπους, ναι. Όχι όμως και για την Τζέιν. Μα δεν είναι δυνατόν. Είναι. Στην πραγματικότητα η Τζέιν δεν λέει ψέματα. Φτιάχνει παραμύθια. Με αυτόν τον τρόπο η ζωή γίνεται ένα παιχνίδι που μπορεί και παίζει με τους δικούς της κανόνες. Ένα παιχνίδι διασκεδαστικό, χαριτωμένο. Ίσως επικίνδυνο, αλλά ποτέ πληκτικό. Δηλαδή και ο πατέρας της δεν είναι ο πατέρας της. Ο πατέρας της είναι όντως ο πατέρας της. Η μητέρα της πέθανε όταν τη γέννησε. Όχι, η μητέρα της δεν πέθανε. Ο πατέρας μας είναι χωρισμένος. Όσο για το θείο μας που ταξιδεύει στις θάλασσες του Νότου, δεν ταξίδεψε ποτέ παρά μόνο στη φαντασία. Α, όχι, όχι, αυτό δεν γίνεται γιατί μου έδειξε μια φωτογραφία του. Α, την είδες. Δεν φαίνεται τίποτα. Μια τριχωτή φυσιογνωμία. Αδύνατο να πεις αν είναι πίθηκος ή ο Φιντελ Κάστρο. Αλλά με αγαπάει. Είναι πιθανόν. Για να σου πει τόσα ψέματα, σίγουρα. Δηλαδή και το μωρό στο οποίο είσαι έγκυος, σίγουρα και αυτό είναι ψευτικό. Άλλη μια ιστορία που δεν γνώρισε. Όχι, όχι, είναι αληθινό. Είμαι στα αλήθεια έγκυος. Είστε σίγουροι. Πατρίς! Αχ, λέει τόσα ψέματα που δεν ξέρω πια τι να πιστέψω. Αλλά δεν είμαι δανεική μητέρα. Δεν κατάφερε κανένα άλλο. Είμαι η αληθινή μητέρα του παιδιού. Όταν νομίζεις πως δεν λέει ψέματα, τότε είναι που λέει τα περισσότερα. Αλλά με αγαπάει, είμαι σίγουρος γι' αυτό. Να βλέπατε τον περασμένο μήνα. Ήμουν λιγάκι άρρωστος, η κοιλιά μου λίγο πυρετό. Να τη βλέπατε πόσο ανήσυχη ήταν. Θα ήταν στα αλήθεια. Αλλά πώς μπορώ να είμαι σίγουρος για την ειλικρίνειά της. Ποτέ δεν μπορείς να είσαι σίγουρος. Και ίσως αυτή να είναι και η γοητεία της. Ίσως τελικά να έχετε δίκιο. Μα έχω. Φρανσουά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τίποτα. Ω Θεέ μου, μόλις θυμήθηκα κάτι. Αλλά πού πά! Νόμιζα πως ήμουν προορισμένος να φέρω εις πέρας μια αποστολή για να σας σώσω. Εμένα. Ήταν μια αποστολή αντίμετρη.
Τουλάχιστον δεν στενοχωρέθηκε πολύ, ε. Έμεινε άνατος. Μα θα το ξεπεράσει, μου λες. Ομολόγησε πως αυτή τη φορά ξεπέρασε τον εαυτό σου. Ναι, μα ακούει τόσο ευγενικά. Ναι, καλά, και σου δίνει ευχαρίστω στην επόμενη ατάκα. Αχ, ναι, τα χάνει όλα. Τρέχει, πηδάει, ορμάει, σε ξαναρωτάει. Είναι αλήθεια πως μαζί του έχει κάποιε δικαιολογίε. Έτσι. Σου υπόσχομαι όμως ότι θα προσπαθήσω στα αλήθεια να είμαι πολύ πιο χρόνο. Το παρακάνει πάνω και εσύ, αγάπη μου. Ακούσε και η δανεική μητέρα. Καλά που πήγες και το πήγες αυτό. Διάβαζε τις προάλλες ένα άρθρο πάνω σε αυτό το θέμα και μου φάνηκε τρομερό. Καλά, είναι αδιανόητο. Πώς μπορεί μια γυναίκα να κάνει τέτοιο πράγμα. Και γιατί με έβαλε σε μένα να παίξω αυτό το ρόλο. Α, συγγνώμη, αλλά δεν φταίω εγώ. Ποτέ δεν θέλεις να μας πεις το όνομα του πατέρα του παιδιού σου. Αυτό, αγάπη μου, αφορά μόνο εμένα. Έτσι λοιπόν σκέφτηκα ότι ίσως να μην υπάρχει πατέρα. Και αφού διάβασα το άρθρο, σκέφτηκα ότι θα μπορούσε και εσύ να είσαι μια δανεική μητέρα. Τι να σου πω, αγάπη μου, τι να σου πω. Μα έπρεπε να διηγηθώ κι εγώ κάτι στον Πατρίτσιο. Αυτό κάθε φορά που συναντιόμαστε ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον να μου πει. Μου μιλάει για κυβερνητική, για μηχανική, για κάψιμα, για τον πύραυλο Αριάν. Πίστεψε με όμως. Μόλις του διηγήθηκα την ιστορία σου, τον άφησα άφημο. Αυτό το τελευταίο το πιστεύω. Α, δεν το είσαι εσύ. Καλά, σα που πήγε. Έφυγε τότε. Λοιπόν, του τα εξήγησε όλα. Ναι, με βοήθησε βέβαια και η Φρανσουά. Επούντος λοιπόν. Το έσκασε σαν τρελός. Για πού? Κανείς δεν ξέρει. Ίσως η Τζέι θα μπορούσε να μας πει. Μου μίλησε για μια Ιζαμπέλ Γκρονπουέν. Σου λέει τίποτα αυτό? Η Ιζαμπέλ Γκρονπουέν σχεδιάστηκε. Αυτή ακριβώς. Καλά, τι ρόλο παίζει αυτή? Δεν ξέρω. Ίσως μπορούσε να μας διαφωτίσει η Τζέι. Τζέι! Τζέι, σ' ακούμε. Πες μας όλη την αλήθεια. Τίποτα καλέ. Τι είπα απλά ότι η Ιζαμπέλ Γκρονπουέν, ναι, είναι η αληθινή μητέρα του παιδιού που περιμένει. Δεν το πιστεύω! Και γιατί η Ιζαμπέλ Γκρονπουέν? Πού θέλει να ξέρω εγώ. Είδα μία φωτογραφία της μαζί με τον άντρα της στο εξώφυλλο του Ζουρ ντε Φρανς. Όλοι μιλάνε για το χωρισμό τους αυτή την εβδομάδα. Λοιπόν, είμαι πολύ τυχερή. Την προηγούμενη εβδομάδα είχε στο εξώφυλλο τον Κουασιμό. Για φαντάσου τι θα μπορούσε να μου συμβεί. Συχνά. Αλλά όλα αυτά δεν μας λέει για που το έβαλε. Μίλησε για μια αδύνατη αποστολή για να με σώσει. Τι ήθελε να πει τώρα? Α, και σε μένα μίλησε για μια μυστική αποστολή. Υποπτεύομαι πως πήγε να βρει την Ιζαμπέλ Γκρονπουέν. Για να κάνει τι? Αυτό μόνο ο Θεός και η Τζέιν θα μπορούσαν να μας το πούν. Τζέιν! Μίλησε. Και για μένα είναι, περιμένω τηλέφωνο. Εμείς θα τα ξαναπούμε. Κι εγώ περιμένω τηλέφωνο. Περίμενα να σου άρεσε τηλέφωνο μαζί σου. Τηλέφωνο. Καλησπέρα. Με συγχωρείτε, η εξώπορτα ήταν ανοιχτή. Είστε η Δεσποινής Μπουλανζέ? Ναι. Χαίρο πολύ. Δηλαδή δεν χαίρω καθόλου. Είμαι η Ιζαμπέλ Γκρονπουέν. Σας αναγνώρισαμε. Ναι. Υποτίθεται ότι γνωριζόμαστε πάρα πολύ καλά. Μάλιστα. Λοιπόν, είστε πιο χαριτωμένοι όπως φαντάστηκα. Άγνωστο που ο χρυσό μου, ξέρω τα πάντα για σένα. Είσαι υπεύθυνη στο τμήμα μόδα τη εφημερίδα εβδομαδιαία του Σαββάτου. Ανήκει στο κλαμπ Μεντιτερανέ. Το καλοκαίρι πήγε στη Μαρτινίκα και ετοιμάζει μια αποστολή στο Θιβέτ. Διόρθωσέ με αν κάνω λάθος. Όχι, δεν κάνετε λάθος. Υποτίθεται ότι γνωριζόμαστε πάρα πολύ καλά. Φαντάζομαι μπορώ να καθίσω. Ευχαριστώ. Ναι, παρακαλώ. Λοιπόν, όλα αυτά που λέω δεν φαίνονται να σε ευχαρίσουν καθόλου. Όχι και πολύ, κυρία. Επομένως, γνωρίζει την επίσκεψη αυτού του έξαλλου νεαρού. Ωραίο αγόρι παρόλα αυτά. Ίσως μάλιστα εσύ να μου τον έστειλε. Α, όχι, κυρία. Είπατε, ποιος ήταν αυτός ο νεαρός, τον γνωρίζεις? Ναι. Τον λένε Πατρίς. Είναι μηχανικός και είναι ερωτευμένος μαζί. Αλλά τότε γιατί ήθελε να μου πει αυτά τα πράγματα, ξέρεις? Δεν ξέρω. Μα πώς δεν ξέρεις, μου είπε τρομακτικά πράγματα. Εγώ στην αρχή τον άκουγα και δεν έκανα τίποτα. Διότι φοβήθηκα ότι είχα να κάνω με ένα τρελό. Μετά όμως διηγήθηκα την ιστορία στον δικηγόρο μου και αυτός με συμβούλευσε να λάβω τα μέτρα μου. Γιατί είπε ότι μπορεί να πέσω θύμα εκβιασμού. Άλλωστε, δεν θα είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει κάτι τέτοιο. Κανείς δεν σκέφτεται να σας εκβιάσει, κυρία. Τόσο το καλύτερο, χρυσό μου, δεν με εκβιάζουν εύκολα εμένα. Αλλά τότε γιατί την επινόησε αυτή την ιστορία, ξέρεις? Δυστυχώς δεν επινόησε τίποτα, κυρία. Να το! Ο δικηγόρος μου είχε δίκιο, ορίστε. Βρίσκομαι μπλεγμένη σε ένα σκάνδαλο. Πάρα. Έτσι λοιπόν, χωρίς να ξέρω εγώ τίποτα, εσύ κυοφορείς το μωρό μου. Α, όχι, δεν κυοφορώ το μωρό σας. Α, όταν δεν είσαι έγκυος. Είμαι, αλλά όχι από εσάς. Μα τότε γιατί ανακάτωσες το δικό μου όνομα με αυτή την ιστορία? Γιατί δεν είπες ότι περιμένεις το παιδί της Καρολίνας του Μονακό, της Βασίλισσας Ελισάβετ? Γιατί διάλεξες εμένα?
ακόμα και για να σου κάνει παιδί. Έλα, έλα, πες τα μου όλα από την αρχή. Ακούω. Ήμουν η μετρέστα του Υπέρ εδώ και 2 μήνες. Λίγος καιρός βέβαια, αλλά αρκετός για να έρθω σε αυτή την κατάσταση. Όταν το κατάλαβα, με είχε ήδη παρατήσει για να φύγει με αυτή τη σταρλετίτσα, με αυτή την άλλη. Ναι, χρυσό μου, μη συνεχίζεις, τα ξέρω όλα. Ο τύπος το έκανε βούκινο. Μάλιστα. Λοιπόν, έτσι όπως ήρθαν τα πράγματα, μόνο ένα μπορεί να γίνει. Ξανακέρδισε το και κράτα και μπαμπά και μωρό. Όταν το ανακάλυψα, δεν τόλμησα να αποκαλύψω την κατάστασή μου. Και έτσι αναγκάστηκα να επινοήσω για τον Πατρίς αυτή την ιστορία της αλληλικής μητέρας. Αλλά δεν φαντάστηκα ότι θα έρχονταν να σας βρει. Δεν πειράζει, καλύτερα που ήρθε, γιατί τώρα η υπόθεση θα ξεκαθαρίσει. Κοίταξε, Χρυσό μου, άμα δεν το ξέρεις. Οι κοινωνικές ασφαλίσεις δίνουν λεφτά στις ανήφαντες μητέρες για την έκδοση. Αχ, αυτό είναι αδύνατο. Η κατάσταση της υγείας μου το απαγορεύει. Να το, να το, να το, το πρώτο αδιέξοδο. Μα γιατί ανακάτεψε σε μένα σε όλα αυτά, μου λέει, τι σχέδια έχω εγώ. Παρ' όλα αυτά το παιδί είναι του άντρα, θα είναι η γουλάκι και λοιπόν σα. Ωραία, μπράβο. Δηλαδή εσύ το βλέπεις, καλά. Αν και γνωρίζοντας τον Υπέρο θα το θεωρώ μάλλον απίθανο. Και τώρα θέλεις να ρίξεις τις ευθύνες σε μένα. Το Χρυσό μου ξέρεις πως λέγεται, ασυνειδησία. Μα είμαι απελπισμένη, κυρία. Έπρεπε να το σκεφτείς πιο πριν αυτό. Δεν μπορώ να καταλάβω ποια είναι η δική μου σχέση με τα αποτελέσματα αυτού του ολέκτριου πάτου. Α, γεια σας παρακαλώ. Εδώ δεν σας ζητήσω τίποτα. Εσείς ήρθατε εδώ πέρα να με δείτε. Ναι, καλά, σε αυτό έχεις δίκιο. Ομολογώ ότι εγώ ήρθα να σε βρω. Δεν με τελειώνω. Σπάνια έχει κανείς την ευκαιρία να δει τέτοιες εμπειρίες. Αλλά Χρυσό μου, η κατάστασή σου δεν με αφορά. Εγώ το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να μιλήσω στον Υπέρο, αυτό δεν θα ωφελήσει. Για στάσου όμως. Αφού είναι τόσο νεαρός σου, είναι τόσο ερωτευμένος μαζί σου, τότε θα σε παντρευτεί. Οπότε το παιδί σου δεν έχει πατέρα. Είναι τόσο ζυγιάρης που θα σκότωνε τον άνθρωπο του Φέρμου! Πράγματι, φαινόταν τρελός τώρα της παράνοιας. Εντάξει, ο Υπέρ με εγκατέλειψε, αλλά... Όχι, δεν επιθυμώ το θάνατο αυτό. Τώρα με καταλαβαίνετε, κυρία. Καταλαβαίνω, Χρυσό μου, σε καταλαβαίνω. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να ξεμπλέξουμε από αυτή την κατάσταση. Κάνε θα σκεφτείς, είμαι σίγουρη. Γιατί μη φανταστείς ότι ο Υπέρ θα αναγνωρίσει το παιδί σου. Αν αναγνώριζε όλα τα παιδιά που έχει σπείρει από εδώ και από εκεί όλα αυτά τα χρόνια, θα έπρεπε να πάρει λεωφορείο για να τα πηγαίνει στο σχολείο. Δεν μου λες. Η μητέρα σου το ξέρει. Η μαμά. Ναι. Έχω να την δω 15 χρόνια. Γιατί με Χρυσό μου μαλώσατε. Όχι ακριβώς. Το... Τελευταία φορά που την είδα ήμουν κοριτσάκι. Και δεν είχατε μπροστά σε ένα πλήθο αυτό. Τι μου λες, πού? Στο πόλι Μεριζέ. Ήταν γυμνή χορεύτρια. Ναι. Τρέφηκα τόσο που δεν θέλησα ποτέ πια να την τραβώ. Όχι, Χρυσό μου, δεν έπρεπε να γραφείς. Καμιά δουλειά δεν είναι ντροπή. Αναγνωρίζω ωστόσο ότι αυτό δεν ήταν μέρο για κοριτσάκι. Θα μπορούσε να αποκτήσει ψυχολογικά τράγματα. Απέκτησα, κυρία. Μα ποιος ηλίθιος είχε την ηλίθια ιδέα να σε πάει εκεί. Ο μπαμπάς. Τότε. Μας πήγε εμένα και την αδερφή. Δύο φορές. Αλλά δεν ήταν δικό του το λάθος, ξέρετε. Πήγαμε να βρούμε τη μαμά και φτάσαμε πριν το τέλος της παράστασης. Ήταν το grand finale. Η μαμά έπαιζε τη Μαργαρίτα και έβγαζε εμένα το πεταλάκι. Η καλή τεχνική πρωτοτυπία. Φοβερό. Έλα, Χρυσομάν, έλα. Μην κλαις. Και για στάσου, πατέρα σου ξέρει για την κατάστασή σου. Ξέρει ότι είμαι έγκυος, yeah. Αλλά δεν ξέρει ότι ο Υπέρ είναι ο μπαμπάς. Μάλιστα. Αχ, μην του πείτε τίποτα. Yeah. Αν το ξέρε, θα τον σκότωνε. Κι αυτός. Κι αυτός. Καημένε, Υπέρ, δυο δολοφόνοι τρέχουν ξοπίσω σου. Αλλά για στάσου, Χρυσό. Πώς είσαι τόσο σίγουρη το παιδί είναι του Υπέρ και όχι του Πατρίς. Μα είμαι 2 μηνών έγκυος. Λοιπόν. Ο Πατρίς έλειπε όλο τον Αύγουστο. Και ακριβώς στην αρχή του Αυγούστου γνώρισα τον Υπέρ. Ο Πατρίς γύρισε την τελευταία μέρα του μήνα. Καλά, και δεν μπορούσες να κάνεις λίγη υπομονή μέχρι να γυρίσω. Μα είστε στην Κολομβία, κυρία. Τι σημασία έχει αυτό, το έχετε με ζηρώνω, από όσο ξέρω. Δεν καταλαβαίνω τι συμβαίνει. Δεν είμαι την δική μου ιστορία, αλλά κατά κάποιο τρόπο νιώθω σύμμαχό σου. Καλά, Χρυσό μου, αφού ήθελες όλο και καλά να βιώσεις σεξουαλική ελευθερία, γιατί δεν έκανες το χάρτη. Βγάζω σπυράκια, ξέρετε. Τα είδα πράγματα. Να το. Το σκέφτηκα. Δεν θα μπορούσες να βρεις θέματα στον νεαρό σου και να τον πείσεις ότι είναι αυτός ο πατέρας. Α, όχι, αυτό είναι αδύνατο. Μα δεν είναι σώμα. Μα δεν ξέρω να λέω ψέματα.
κυρία μου. Ευχαριστώ πολύ που δεχτήκα να με δείτε τόσο γρήγορα. Ήταν το λιγότερο που μπορούσα να κάνω. Το τηλεφώνημά σας με εξέπληξε τόσο που θέλησα να σας δω αμέσως. Βιάζομαι να μάθω τι συμβαίνει. Αν και μου περνά από το μυαλό μια μικρή ιδέα. Θα με εξέπληξε κάτι τέτοιο, αλλά πιστέψτε με, θα ήταν καλύτερα να κερδίζαμε χρόνο. Κοιτάξτε, δεν σας είπα το όνομά μου όταν τηλεφώνησα. Θα καταλάβετε αμέσως γιατί. Είμαι η Ιζαμπέλ Ντι Ρομπουέν. Μπερνάρ Μπουλάνζε. Καθίστε παρακαλώ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, το μάντεψα ότι εσείς ήσασταν στο τηλέφωνο. Περιμένα την επίσκεψή μου. Όχι. Αλλά δεν ήταν και μεγάλη έκπληξη. Δηλαδή με γνωρίζετε. Μα τι λέτε. Είσαστε πασίγνωστοι. Ξέρω και το σκοπό της επίσκεψής σας. Και είμαι πάρα πολύ στεναχωρημένος, πιστέψτε. Όχι όσο εγώ, αγαπητέ μου, όχι όσο εγώ. Θα πείτε κάτι. Ευχαριστώ. Ώστε λοιπόν, εσείς είστε ο πατέρας της. Πράγμα. Είμαι ο πατέρας της. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας γνωρίζω, αν και θα προτιμούσα να είχαμε γνωριστεί κάτω από καλύτερες περιστάσεις. Εγώ παρόλα αυτά ευλογώ αυτή την ευκαιρία, αν και θα προτιμούσα όπως και εσείς να γνωριστούμε κάτω από καλύτερες συνθήκες. Λοιπόν, όλα άρχισαν με την επίσκεψη ενός εξαγριωμένου νερού, ο οποίος ήρθε να μου διηγηθεί μια σειρά από απίθανες φαντασιοπληξίες. Να είστε λοιπόν. Το ξέρω πως θα έρθει να σας ενοχλήσει. Πώς μπορώ να σας κάνω να ξεχάσετε αυτό το κακό γούστο αστείο. Αυτή η ιστορία με την Ταρική Μηταρίνα είναι τόσο παραλογή, Δεν το πιστεύετε, Μα τι λένε, κύριο Μπλαζέ. Αν είχα πληρώσει μια νεαρή γυναίκα για να φέρει στον κόσμο το παιδί μου, μάλλον θα ήμουν η πρώτη που το ήξερα. Πράγματι, είμαι γελίος. Όχι, όχι, δεν θα το έλεγα καθόλου. Αλλά αυτός ο νεαρός ήταν έξαλλος, πάρα πολύ έξαλλος. Είναι ακριβώς ερωτευμένος. Και έτσι δεν υπολόγισε το παράξενο του διαβήματός του. Μα με απείλησε. Τι έκανε, λέει. Ναι, με απείλησε να δημιουργήσει σκάνδαλο αν δεν αποδεχθώ τη μητρότητα αυτού του παιδιού και αν δεν κανονίσω τον λογαριασμό για τον οίκιασμα της κυρίας της Δεσποινίδας κόρης σας. Είναι τρέλος, είναι τέλειος τρέλος. Και δεν είναι μόνο αυτό. Μου υποσχέθηκε να ξανάρθει και να με κανονίσει. Έτσι ακριβώς το είπε, να με κανονίσει, αν δεν ακολουθήσω επακριβώς τις οδηγίες του. Κοιτάξτε, δεν θα έδινα σημασία στις απειλές του. Αλλά πολλές φορές στο παρελθόν έχω πέσει στη μαγεία μου και έτσι θέλω να ξέρω τι μηνύω αυτή τη φορά. Όχι, μπορώ να σας καθησυχάσω γι' αυτό. Εντάξει. Τώρα μπορώ να πω ότι ησύχασα. Όχι, είμαστε στην πάνω μου, μείνετε ήσυχοι, όλα θα τακτοποιηθούν. Εγώ προσωπικό. Πάντως είμαι έτοιμη να το ξεχάσω το γεγονός. Εγώ ευτυχής που αντιμετωπίζετε το θέμα με αυτό το. Η αλήθεια είναι ότι γνώρισα την έμπιστο μητέρα, οπότε τότε ησύχασα πια εντελώς. Α, είδατε την κόρη. Ναι, είναι πολύ χαριτωμένη. Τη υποσχέθηκε ήδη την κούνια και το καροτάκι. Θα ήθελα να κάνω και κάτι ακόμα για αυτήν, αλλά προηγουμένως. Θα ήθελα τη γνώμη σας και τη συγκατάθεσή σας. Την κούνια και το καροτάκι. Ναι. Είναι σίγουρος πως η κόρη μου θα χαρεί πολύ. Αλλά γιατί να κάνετε κάτι τέτοιο. Είναι ήδη τόσο ευγενικό που δεν μας κρατάτε κακία. Απλούστατα, γιατί η κόρη σας είναι πολύ χαριτωμένη και γιατί δεν είναι δικό της το λάθος. Ναι, δεν πράγματι δεν είναι δικό της το λάθος. Σας εξήγησε φαντάζομαι η κόρη μου, η αδελφή της τα έκανε όλα αυτά, Η αδελφή της, όχι, δεν μου μίλησε για την αδελφή της. Α, δεν θέλετε να σας αποκαλύψει πως η αδελφή της τα επενόησε όλα αυτά. Βέβαια, δεν το κάνει συχνά. Τι κάνει δηλαδή. Περνάει τον καιρό της πλάθοντας ιστορίες, δημιουργώντας μύθους. Πιστεύει πως έτσι κάνει τη ζωή πιο ενδιαφέρουσα. Γιατί κάνει πράγματα. Υπήρξαν φορές που τα πράγματα δεν τελείωσαν τόσο ευχάριστα όσο μαζί σας. Θέλω να με πιστέψω. Όσο γι' αυτό είμαι σίγουρη. Αυτή η χαριτωμένη συνήθεια μας βάζει πάρα πολύ συχνά σε μπελάδες. Και τα πρώτα θύματα είμαστε εμείς. Η αδελφή της και εγώ. Από σήμερα και αυτός ο νέος. Ο Πατρίς. Ακριβώς. Πίστε και όσο την γύρια και έτρεξε να βοηθήσει την αδελφή της. Την αδελφή ποια? Την αδελφή της χώρας. Μα για ποια μιλάτε? Την Φρανσουάζ. Α, τη Φρανσουάζ. Μάλιστα. Η Φρανσουάζ είναι αδελφή της. Μάλιστα. Ώστε ο νεαρός δεν ήξερε τίποτα για τα ψέματα της κόρης. Όχι βέβαια. Όταν μου το είπα ήταν ήδη πολύ αργά. Είχε έρθει να σας ενοχλήσει. Μάλιστα, καταλαβαίνω. Δηλαδή νομίζω ότι με όλα αυτά τα ψέματα πρέπει να είναι λίγο δύσκολο. Αλήθεια. Τι συμβαίνει πότε να λέει την αλήθεια. Ενίοτε τι συμβαίνει, αλλά τότε δεν την πιστεύει κανείς. Φυσικά. Κοιτάξτε, η αδελφή της είναι Έλληνας. Αυτή το είμαστε πρώτη. Και έτρεξε αμέσως να πει το ευχαριστώ, λέω. Λοιπόν, δεν την πείσαι. Πάντω θα γίνεται ένα νεότατο και εγωιτευτικότατο παππού. Ευχαριστώ πάρα. Δεν υπάρχει λόγο, είμαι πάντα ειλικρινή και αυθόρμητη. Ώστε λοιπόν δεν ξέρετε ποιο είναι ο πατέρα. Όχι, δεν το ξέρω.
Δεν θέλει να μας το πει. Είναι μυστικό, δεν το ξέρει κανείς. Φαντάζομαι ούτε η αδερφή. Προπάντων αυτή. Αν το μάθει, ναι, κανείς να ψάξει μόνη της να του βρει διάφορους πατέρες και να δημιουργήσει γύρω από αυτή την εγκυμοσύνη καινούργιες παράξενες ιστορίες. Συγγνώμη, βεβαιώστε με για κάτι, σας παρακαλώ. Η άλλη σας κόρη δεν είναι και αυτή μυθομανής. Μα είναι τελείως ισορροπημένη από τη βίδα. Ναι, ναι. Αμέσως μόλις την αντίκρισα, κατάλαβα ότι έχω να κάνω με ένα πρόσωπο λογικό και ευαίσθητο. Ξέρετε, δουλεύει την εβδομαδιαία του Σαββάτου. Ναι, ναι, το ξέρω. Τα άρθρα της σημειώνουν μεγάλη επιτυχία κάθε φορά. Αυτό, όπως είναι φυσικό, προκαλεί τη ζήλια της αδελφής της. Θέλει κάπου κάτι να περνιέται για αυτήν. Να σας πω κάτι πάρα πολύ χαριτωμένο. Την περασμένη εβδομάδα πήγε και πήρε συνέντευξη από τον συνάδελφό σας, τον Σεν Λοράν. Τον Ιβ. Αφού πρώτα έκλεψε τη δημοσιογραφική ταυτότητα της αδελφής της. Μόνο και μόνο για να της αποδείξει ότι μπορεί να το κάνει τόσο καλά όσο και αυτή. Η μέρα σας πρέπει να είναι πάρα πολύ γεμάτη. Όντως είναι. Ωστόσο καλύτερα να έρθω στον πραγματικό σκοπό της επίσκεψής μου. Κύριε Μπουλαντζέρ, θέλω να υιοθετήσω το παιδί της. Θέλετε να υιοθετήσετε το παιδί? Ναι, μην περάζεστε. Μιλάμε για μια πολύ απλή υιοθεσία. Δεν υπάρχει λόγος να χαλάσει τους δεσμούς με την οικογένεια. Ακριβώς το αντίθετο. Ναι, αλλά γιατί θέλετε να υιοθετήσετε αυτό το παιδί? Σας το πω. Εδώ και χρόνια σκέφτομαι να υιοθετήσω ένα μωρό. Δυστυχώς εγώ δεν μπορώ να κάνω παιδιά. Και αυτό είναι το δράμα μας. Ίσως αυτός να είναι και ο λόγος για τις πολλές απιστίες του Ιμπέρ. Έτσι, μέσα από αυτή την απίστευτη ιστορία που με έφερε σήμερα εδώ μέσα, είδα ένα σημάδι πεπρωμένο. Ναι, αλλά ξεχνάτε ένα πράγμα, αγαπητή κυρία. Πράγμα. Η κόρη μου δεν θα θέλει ποτέ να δώσει το παιδί της. Λέτε. Εμένα ίσα μου φάνηκε ότι αυτό το παιδί της είναι βάρος και δεν το πολύ θέλει. Όχι, καλά, καλά, το σίγουρα. Αντίθετα, θα δείτε πάρα πολύ ευτυχισμένη. Νομίζω ότι δεν τα ξέρετε όλα. Εν πάση περιπτώσει, εγώ το μόνο που σας ζητώ είναι την άδεια για να της μιλήσω. Δεν μπορώ να κάνω κάτι τέτοιο χωρίς να συμφωνείτε. Καλά, δεν μπορώ να σας εμποδίσω αν το θέλετε τόσο πολύ. Αλλά ξέρω από τώρα την απάντηση σας. Ευχαριστώ. Παπά, παπά. Να είστε η Φρανσουά. Η Φρανσουά. Αγάπη μου, γνωρίζεις την κυρία Ρομπέλ. Φυσικά. Κυρία μου. Λοιπόν, εξήγησα τα πάντα στην κυρία Ρομπέλ. Η οποία έδειξε πάρα πολύ μεγάλη κατανόηση και δεν μας κρατάει καμία απολύτως κακία. Ελπίζω πως θα εκτιμήσεις τη στάση της. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία μου. Παπά, πήγαινε να πληρώσω το ταξί που με έφερε. Δεν είχα ψηλά πάνω μου. Ναι, ναι, μπορεί να ανησυχείς. Με επιτρέπετε. Ναι, ναι. Χάρηκα πάρα πολύ. Είστε επανειδή. Τα λέω. Αχ, είμαι πολύ ευτυχής που σας γνωρίζω, αγαπητή κυρία. Από καιρό ήθελα να σας συναντήσω. Ναι. Ήθελα μια συνέντευξη. Αλλά στάθηκε αδύνατο να σας βρω. Καταλαβαίνω πως είστε περιζήτητοι. Όσο να είναι. Αλλά θα ήθελα να είχα την άποψή σας πάνω σε ένα συγκεκριμένο θέμα. Ποιο? Είναι μια έρευνα που κάνω ανάμεσα στις γυναίκες για την αντρική μόδα σήμερα. Ναι. Διαβάσατε το άρθρο μου της περασμένης εβδομάδας. Ήταν για την εξέλιξη αυτής της μόδας τα τελευταία 40 χρόνια. Ο σχεδιαστής Καμπ που επινόησε ένα στυλ, ανανέωσε το επάγγελμα και του δημιούργησε κανόνες. Έπειτα η μεγάλη επανάσταση του Ζακ Φατ με τις γραβάτες του, με τις οριζόντιες ρίγες. Ο Καρδέν που έβαλε την υψηλή ραπτική στην υπηρεσία του ιατρικού ντυσίματος. Η επιστροφή στο κλασικό. Μπράβο, μπράβο. Δεν φανταζόμουν ότι θα ήσασταν τόσο ενημερωμένοι. Αχ, δεν είμαι πάντα. Κάποιες εβδομάδες δεν έχω θέμα για το άρθρο μου. Τότε βέβαια είμαι αναγκασμένη να επινοώ ένα σωρό ιστορίες από μόνη μου. Πράγμα όμως που λατρεύουν οι αναγνώστες. Όσο γι' αυτό φαντάζομαι ότι δεν αντιμετωπίζετε κανένα πρόβλημα. Όχι κανένα. Μάλιστα. Λοιπόν, χρυσό μου, τα κατάλαβα όλα. Όλα. Εσύ έφυγες αυτόν τον τρελό στο σπίτι μου με σκοπό να με φέρει εδώ για να μου πάρει συνέντευξη και να εντυπωσιάσει την αδερφή σου. Μια μικρό απάτη, δηλαδή, όπως έκανες και με τον Λοράν. Με τον Λοράν? Ναι, με τον Λοράν. Το ξέρετε κι αυτό? Το ξέρω. Τώρα τα καταλαβαίνω όλα, αγαπητή κυρία. Κάνετε λάθος στο πρόσωπο. Πρόσωπο. Δεν είμαι εγώ αυτή που έστειλε αυτόν τον ανόητο να σας πει βλακίες. Παραβαίνεις ωστόσο ότι μου είπε βλακίες. Ναι, φυσικά. Μόνος του ήρθε στο σπίτι σας. Είναι πολύ ανόητος. Πιστεύει ό,τι του λένε. Για να σας πω την αλήθεια, είναι ερωτευμένος. Τρελά ερωτευμένος με την αδελφή μου. Αλλά δεν φταίει αυτή η κακομοίρα. Πρέπει να σας πω πως και η μητέρα της η δύστυχη έχει... Τι έπαθε η μητέρα της η δύστυχη, είναι άγνωστη? Όχι, καθόλου. Ο πνευματικός της δάσκαλος μάλιστα λέει πως πάει πάρα πολύ καλά. Ο πνευματικός της τι? Ο γκουρού. Ζει στις Ινδίες. Α. Σε ένα άστρο. Είναι μυθομανής. Ίσως να είναι κληρονομικό. Αλήθεια. Ναι.
Είναι αποδεδειγμένο πως η ανάπτυξη μυθομανιακών τάσεων παρουσιάζεται περισσότερο στα κορίτσια από ό,τι στα αγόρια. Ούτε ο Φρόιντ δεν ξέρει τόσο για αυτό το θέμα όσο εσύ. Ξέρουμε πάρα πολλά, κύριε μου. Και εξαιτίας αυτού του προβλήματος έβγαινε για τις Ινδίες. Όχι, την ενθαρρύναμε κι εμείς. Α, και εσύ. Σκεφτήκαμε πως η κατάσταση έκστασης θα τη βοηθούσε να έρθει σε επαφή με την ύψη στην πραγματικότητα. Καταλαβαίνετε. Ναι, αδερφέ μου, φυσικά σε καταλαβαίνω. Ηλίουφα είναι άνθρωπο. Και πάω στοίχημα ότι και εσύ θες να πας στις Ινδίες. Ναι, το ξέρετε. Το μάντεψα. Αλήθεια. Δεν πειράζει, Χρυσό μου, δεν πειράζει. Τι να κάνουμε, δεν φταίει εσύ. Ο Μπρούς θα το πληρωνόμισε στην αρρώστια της μητέρας σου. Όχι εγώ, η αδελφή μου. Η αδελφή σου. Η αδελφή μου. Α, γιατί όχι εσύ. Αφού προηγουμένως μου είπες ότι είναι κληρονομικό, το ξέρετε. Κληρονομικό, αλλά όχι εξαγχιστίας. Εξαγχιστίας. Θα σας εξηγήσω. Στην πραγματικότητα, εγώ και η Τζέιν δεν είμαστε αδελφές. Δεν είστε αδελφές. Όχι, είμαστε αδελφές. Περιμένετε, είμαστε αδελφές, αλλά αδελφές εξαγχιστίας. Α, εξαγχιστίας, τώρα σε κατάλαβα εντελώς, εντελώς. Μα δεν σας το είπε ο μπαμπάς. Μπορεί να του διέφυγε. Η μητέρα της Τζέιν ήταν η δεύτερη γυναίκα του. Η γυμνή χορεύτρια. Η γυμνή χορεύτρια. Όταν τη γνώρισε ο μπαμπάς, δούλευε στο Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων. Α, έτσι. Έτσι μας είπε. Με καταλαβαίνετε. Ναι, Χρυσό μου, ναι, σε καταλαβαίνω και σε πιστεύω. Φυσικά θέλεις να μου πεις ότι αυτή που λέει τα παραμύθια είναι η αδερφή σου και όχι εσύ. Φυσικά. Δεν με πιστεύετε. Ναι, Χρυσό μου, ναι, σε πιστεύω, φυσικά, σε πιστεύω. Δηλαδή και η ιδανική μητέρα που μου είπε ο πατρίς είναι πάλι αυτή. Όχι, εγώ είμαι. Α, εσύ είσαι. Όχι, δεν είμαι εγώ. Α, δεν είσαι. Α, περιμένετε, εγώ είμαι, αλλά δεν είμαι ιδανική μητέρα. Τι είσαι. Είμαι απλώς έγκυο. Μα και φυσικά τον άντρα. Όχι. Είναι πολύ ωραίος άντρας, αλλά δεν είναι αυτός. Αυτό είναι το μυστικό. Κατάλαβα, Χρυσό μου, είναι το μυστικό σου. Τώρα σε κατάλαβα. Καταλαβαίνω πως ό,τι και να σας πω δεν θα σας πείσω. Πάω να βρω τον μπαμπά. Ίσως να είναι πιο τυχερός από μένα. Καημένη μικρή. Είναι θεότρελη. Σας έψαχνα! Ήθελα να σας ζητήσω συγγνώμη για την εισβολή μου στο σπίτι σας. Α, το ξεχάσω! Α, το πείτε, αποκλείται. Μα συγχώρετε, σας συγχώρετε. Ασυγχώρετε. Τι πιέστε, σας ορκίζω να σας συγχωρώ. Αλήθεια. Ναι, αλήθεια. Δεν μιλάτε κακία. Καμία κακία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία. Όταν το έμαθα, δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο ντράπηκα. Δεν έπρεπε να ντραπείτε. Δεν το ήξερα. Ναι, το ξέρω. Τι ξέρετε. Το ξέρω που δεν το ξέρω. Α, θα σας φάνηκα χαζός, ε. Θα με πήρατε για παράξενο. Αν είναι δυνατόν. Για τρελό, όμως σίγουρα. Αν πάπα αποκλείεται. Τώρα ξέρετε την αλήθεια. Ναι. Όταν το έμαθα, έτρεξα σπίτι σας για να σας πω την αλήθεια και να σας ζητήσω συγγνώμη. Ναι. Ξεγελάστηκα επειδή η αδελφή της περιμένει στα αλήθεια μου. Το ξέρετε. Ναι. Αλλά δεν θέλει να πει το όνομα του πατέρα. Εγώ το ξέρω. Ξέρετε ποιος είναι ο πατέρας. Mm-hmm. Πώς είναι δυνατόν, αυτό υποτίθεται ότι είναι μυστικό. Ακόμα και ο πατέρας της δεν το ξέρει. Α, όσο για την αδελφή της. Αν είναι αυτή που σας το εκμυστηρεύτηκε, ο Θεός μονάχα ξέρει τι θα μπορούσε να σας πει. Μα δεν μου το είπε, η αδερφή της η ίδια μου το είπε. Σας το είπε η Φρανσουάζ. Μα ποιος μιλάει τώρα με τη Φρανσουάζ. Η Τζέιν δεν είναι έγκυος, αποδείξτε. Τι είπατε! Συγγνώμη, μόλις μου είπατε το ξέρατε. Μα τι αυτά που λέτε. Χρυσέ μου, πρέπει να ηρεμήσεις και να μάθεις ότι η Τζέιν περιμένει στα λεπτά. Α, δεν σας πιστεύω. Ερώτα! Αυτό ακριβώς σκοπεύω να κάνω, αλλά φοβάμαι πως θα μου πει και πάλι ψέματα. Μου μην τα μπερδεύει συνέχεια, οι άλλοι λέει τα παραμύθια μου, το είπε ο πατέρας. Αγαπητή κυρία μου, φαίνεται πως δεν καταλαβαίνετε καθόλου καλά. Τώρα πια το θυμώσω. Ώρες είναι να μου πεις ότι εγώ δεν καταλαβαίνω τίποτα, είμαι χαζή και ηλίθια, ενώ εσύ το καταλαβαίνεις όλα. Και βέβαια τα καταλαβαίνω όλα. Βέβαια, γιατί εσύ είσαι ένας τρελός. Μα κυρία μου. Δεν θέλω τίποτα, τίποτα δεν θέλω να ακούσω. Μα πώς μπόρεσε να πει όλες αυτές τις ανοησίες στην κυρία Ρομπουέλ. Πίστεψα όλα σου που οδηγήθηκε η κόρη σας και έτρεξα να πω στην κυρία Ρομπουέλ ότι δεν μπορούσε να εγκαταλείψει το μωρό. Κύριε Μπλαντέ, εντάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Εξηγηθήκαμε και δεν του κρατάω κακή. Α, εγώ κρατώ κακία στον εαυτό μου, ξέρετε. Όχι, δεν πρέπει, μην ταράζεστε. Κύριε Μπλαντέ, σας παρακαλώ, πείτε του κι εσείς ότι τον συγχωρείτε γιατί αλλιώς. Ναι, στο και το χατήρι σας και μόνο. Ωστόσο, θα μπορούσε να σκεφτεί λιγάκι πριν ανοίξει το στόμα σου. Ό,τι και να πείτε, έχετε απόλυτο δίκιο. Γελιομήθηκα όχι μόνο απέναντί σας, αλλά και απέναντι στην κυρία. Σας έφερα και τους δύο σε πολύ δύσκολη θέση. Πράγμα. Η θέση μου ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Δεν μ' άρεσε καθόλου που έπαιξε το ρόλο του ρεζί ή συζύ. Συγγνώμη, τίποτα δεν άκουσα τι ρόλο παίξε. Το ρόλο του κερατά. Είστε ηθοποιό. Όχι, αλλά δεν ήθελα να είμαι. Ηθοποιό ο κερατά. Προτιμώ να παίζω το ρόλο του ευγενή πατέρα. Από όλου του ρόλου που έπαιξε κατά καιρού, αυτό είναι που μ' αρέσει πιο πολύ. Μα τι φίλε και με τον άνθρωπο, τι λεπτά που έγινε, καταλαβαίνω. Ζήτησε από τον μπαμπά το χέρι της γυναίκας. Α, ήταν ανοιωμένο. Όχι. Και ήρθε και σα ζήτησε το χέρι της γυναίκας. Ναι. Πίστεψε ότι ο μπαμπάς ήταν ο άντρας της αδελφής μου. Μα είστε πολύ πιο άρρωστος από όσο φαντάστηκα. Καθόλου και σκέφτε τον άνθρωπο. Μα δεν ξέρετε τι μου διηγήθηκε. Γιατί σου πήγε.
μου είπε πως έχει ένα θείο που θαλασσοδέρνεται στις θάλασσες του Νότου. Και λοιπόν? Α, και πως ο πατέρας της τη βίασε όταν ήταν 12 χρονών. Ο πατέρας της σας βίασε! Παρακαλώ, παρακαλώ. Ίσως είναι καλύτερα να λυποθυμίσω σε μια γωνιά. Παρακαλώ, καθίστε. Θέλετε να πείτε κάτι? Ναι, ένα ποτήρι νερό. Ναι, τώρα πες πάνω σας το φέρω. Τις μιλήσατε? Για πράγμα. Για την υιοθεσία. Σε ποια? Στη Φρανσουάζα. Όχι βέβαια. Στη Φρανσουάζα σε καμία περίπτωση. Το καταλαβαίνω. Ιζαμπέλα. Είναι κανείς εδώ? Προσευχές μου, ευτυχώς που ήρθες, αγαπητέ. Τζέιν, θέλω να μάθω την αλήθεια. Πάλι! Ναι. Δεν κουράζομαι ποτέ, είναι η αρρώστια μου. Να πας στο γιατρό. Άσε τις εξυπνάτες. Είσαι έγκυος, ναι ή όχι? Είμαι. Συγγνώμη, Χρυσό μου, αλλά εγώ το είπα. Έπρεπε να στο μάθει, αλλά τώρα δεν θέλει να με πεις. Τζέιν! Γιατί να μην περιμένω κι εγώ, παιδί? Έλατε, γιατί να μην περιμένεις κι εσύ, παιδί? Πόσο μηνών είσαι, αγάπη μου? Δύο μηνών. Δύο μηνών! Και τίποτα τελευταίο που το μαθαίνω, γιατί δεν μου είπες τίποτα? Ήθελα να σου κάνω έκπληξη. Ωραία, έκπληξη. Αγάπη μου, είναι η καλύτερη έκπληξη που με έχουν κάνει ποτέ μου. Δεν θα το έλεγα. Το καλύτερο σημαίνει πάλι αυτό. Ακόμα, Χρυσό. Δηλαδή. Μα σας λέει ψέματα, κύριε. Αισθάνεστε λιγάκι καλύτερα? Προσπαθώ. Θέλετε να τις μιλήσω εγώ, μήπως? Όχι, αλλά πρέπει να μείνουμε μόνοι μας. Θεέ μου, το κεφάλι μου, τι πέθανε. Δεν φαίνεστε πολύ καλά. Υπάρχει λόγος. Ναι, όλοι εδώ μέσα πάνε τρελά. Πρέπει να μείνουμε μόνοι. Σας παρακαλώ, μήπως είναι δυνατόν να μας αφήσετε λίγο μόνο? Όχι πριν μιλήσω εγώ μόνος μαζί της, όχι πριν μάθω! Μα δεν πρέπει να μάθεις τέλος! Αν είναι αλήθεια ότι η Τζέιν περιμένετε! Αυτό ακριβώς! Είναι αυτό πάλι το καινούριο! Η Τζέιν σου το είπε? Όχι φυσικά, η κυρία Ρομπουέν! Μα γιατί κάνετε έτσι, δεν το ξέρετε? Όχι, δεν το είπε! Εσύ το ήξερε! Πού να το ξέρω καλέ, αυτό είναι καινούριο! Τέλος πάντων, υπάρχουν κάποια πράγματα με τα οποία δεν παίζει κανείς. Λοιπόν, είναι ο πατέρας, ναι ή όχι? Αυτό θα σε ευχαριστούσε πάρα πολύ. Δεν έχει καμία σημασία αν αυτό θα με ευχαριστήσει ή όχι. Αυτό που έχει σημασία είναι να μάθω αν είσαι έγκυος. Και προπάντων να είμαι εγώ ο παπάς. Βλέπετε τι δύσκολο που είναι εδώ που με διάλεξες μαζί. Τώρα το παρακάνεις. Έλα, πια Χρυσό μου, άσε τους εκνευρισμούς. Σας παρακαλώ, κύριε Πουλαντζέ, πάρτε έξω αυτό τον εξαγριωμένο νεαρό και αφήστε μας επιτέλους μόνες με την Τζέιν. Πρέπει να τη στηρίξω. Νομίζω πως θα είναι καθόλου χρόνο μου, κύριε μου. Υπάρχει μια σχέση. Μα γιατί, αφού ξέρετε τι θέλει. Δεν θα φύγω από εδώ αν δεν μάθω. Κοίταξε, είμαι και εγώ το ίδιο ανυπόμονο. Ίδιο ανυπόμονο με σένα. Αλλά και τώρα ακολούθησε. Και εσύ, Φραντζά, σε παρακαλώ. Τέλος πάντων, σου δίνω 10 λεπτά. Και σε εσάς. Αλέ. Αχ, Θεέ μου, Θεέ, δεν μπορείς να φανταστείς τι έχω τραβήξει. Όλοι οι δικοί σου πάνε με τρελά. Αχ, δεν πρέπει να τους κρατάτε κακία, δεν είναι υπεύθυνη, ξέρετε. Λες, έτσι είναι. Ευτυχώς όμως τώρα που βρεθήκαμε οι δυο μας θα μιλήσουμε επιτέλους λογικά. Ναι, ναι. Λοιπόν, μου είπες ότι γνώρισες τον άντρα μου το περασμένο καλοκαίρι. Σωστά? Ναι. Τον Αύγουστο? Ναι. Τη Μαρτινίκα? Ναι. Μπράβο, Τζέιν, Χρυσό μου. Εμείς οι δυο είμαστε φτιαγμένες για να συνεννοούμαστε η μία με την άλλη. Λοιπόν, άκουσα τι θέλω να σου πω, Χρυσό. Ξέρω ότι ο ερχομός αυτού του παιδιού σου δημιουργεί πρόβλημα. Λοιπόν, εγώ μπορώ να σε βοηθήσω. Πώς? Υιοθετώντας το παιδί σου. Θέλετε να μου πάρετε το μωρό μου? Όχι, Χρυσό μου, μην τα ράζεστε. Πάντα δικό σου θα είναι. Απλώς ο Ιμπέρ θα το αναγνωρίσει και θα πάρει το όνομά του. Και για ποιο λόγο? Θα σου πω. Ο Ιμπέρ θέλει να χωρίσουμε, γιατί δυστυχώς δεν μπορώ να του κάνω ένα παιδί. Αυτό θέλει οπωσδήποτε να συνεχιστεί το όνομα των Ρομπουέν. Αλλά ξέρω ότι πάντα με αγαπάει. Και πως άμα του φέρω ένα ωραίο έτοιμο μωρό λέγοντάς ότι είναι ο πατέρας, θα γίνει ο πιο ευτυχισμένος άνθρωπος του κόσμου. Και εγώ βλέπεις, τον αγαπάω ακόμα. Τι όμορφη ιστορία. Ναι, Τζέιν, είναι. Και όπως όλες οι όμορφες ιστορίες, κινδυνεύει να έχει άσχημο τέλος αν δεν μας βοηθήσεις. Θέλεις να με βοηθήσεις, έτσι δεν είναι, Τζέιν? Ναι, αλλά αν είναι κορίτσι. Όχι, ο τρελός μου είπε ότι θα είναι αγόρι. Δεν είναι και σίγουρο. Όχι, θα είναι αγόρι, ένα αγόρι, όπως είμαι σίγουρο. Ναι, αλλά μου είπατε ότι ο Ιμπέρ έχει ένα σωρό περιπέτειες. Ναι, Χρυσό μου, αλλά απλώς περιπέτειες. Καμιά που να μου φανεί άξια και ικανή να του χαρίσει ένα διάδοχο. Εσύ είσαι νέα, ωραία, έξυπνη, ειλικρινής. Δεν θέλω να αφήσω αυτή την ευκαιρία να πάει χαμένη. Πιστεύετε όμως ότι θα συμφωνήσει? Όσο γι' αυτό είναι δική μου δουλειά. Αρκεί να μάθω ότι θα γίνει μπαμπάς και θα πετάξει στον 7ο ουρανό. Δεν είμαι και τόσο σίγουρη. Μα γιατί, Χρυσό μου, σε ξέρει. Αρκεί να μάθει ότι τα απετορθώματά του σε κατέστησαν έγκυο. Ναι, ξέρετε όμως θα είναι λίγο δύσκολο γιατί
Δεν με ξέρει. Τι εννοείς ακριβώς, Τζέιν? Θα σας εξηγήσω. Όταν έφυγε ο πατρίς τον Αύγουστο για δουλειά στην Κολομβία, εποφέλθηκα και πήγα για 8 μέρες στη Μαρτινίκα. Με είχαν καλέσει εδώ και πάρα πολύ καιρό κάτι φίλοι που έχουν ένα ξενοδοχείο εκεί. Στο Πόντε Φραν. Ακριβώς. Μη μου πεις το ξενοδοχείο με Ριβιέρα. Μα πώς το ξέρετε. Ο Ιμπέρ εκεί έμενε. Και μετά μου λες ότι δεν σε ξέρει. Ναι και όχι. Ένα χρυσό μου, είναι λίγο σαφέστερη. Ναι, να σας πω. Την επομένη της άφηξής μου έγινε στο ξενοδοχείο ένα μπαλ μασκέτ για τη γιορτή της Καρίνας. Γιορτή της Καρίνας. Ναι, είναι μια τοπική συνήθεια. Α, μάλιστα. Αχ, η βραδιά ήταν πάρα πολύ όμορφη. Η ατμόσφαιρα ήταν μαγευτική. Η ορχήστρα των μαύρων έπαιζε οι διπαθείς σκοπούς και τα ζευγάρια χόρευαν. Και μη μου πεις ότι ο Ιμπέρ δεν σου ζήτησε να χορέψετε. Χρυσό μου, αυτό συγχαίρεται το χορό. Το, όχι, όχι, αυτό καθόταν στο μπαρ. Έμοιαζε να βαριέται πολύ όταν με είδε. Εγώ φορούσα το όμορφο άσπρο μου φόρεμα βοργαντίνα και ντυμένα με λουλούδια όλων των χρωμάτων. Αυτό θα το θυμάται σίγουρα. Θα μου έκανε εντύπωση, χρυσό μου, γιατί η Ισπανίος θυμάται το περιτύλιγμα. Μου χαμογέλασε και με πλησίασε. Κι εγώ ένιωσα μια καταμάχητη έλξη. Αυτό δεν μου κάνει εντύπωση. Έχει μια γοητεία ο άτιμος. Ναι, εξέπεμπε κάτι το ακαθόριστο. Με προσκάλεσε αμέσως για ένα ποτήρι σαμπάνια στο δωμάτιό του. Τι μου θυμίζεις και δέχτηκες. Όχι βέβαια, γιατί αν δεν περάσατε. Με φλέρταρε. Μα χρυσό μου, το φλερτ δεν είναι ειδικότητα του Ιμπέρ, αυτός μου. Όχι, εμένα με φλέρταρε. Φλέρτα. Ναι, με φλέρταρε και με προσκάλεσε για μία βόλτα στην ακρογιαλιά. Όχι, η νύχτα ήταν ζεστή. Το φεγγάρι ανάμεσα στους κοκοφίνκες έλαμπε σαν ένα τεράστιο διαμάντι. Ο αέρας είχε ένα άρωμα από μέλι. Μπορούσαμε να αντισταθούμε άλλο στον πόπο που ανάβει από μέσα προς και πάνω την άμμο. Μα Θεέ μου, η Μπέρ είναι τζέντλεμαν και πάνω απ' όλα σκέφτεται την άνεσή του. Ανεβήκαμε στο δωμάτιό του. Αυτός έβγαλε τη μάσκα του λύκου που φορούσε. Μου ζήτησε να βγάλω κι εγώ τη δική μου, αλλά εγώ δεν το έκανα. Και έτσι δεν θα μπορέσει ποτέ να με αναγνωρίσει. Δεν θέλησα να διαφυλάξω το μυστήριο αυτής της συνάντησης. Μια μυστηριώδης άγνωστη τύφλα να έχει το άλλο. Δηλαδή θέλεις να μου πεις, χρυσό μου, ότι δεν είδε ποτέ το πρόσωπό σου, ε? Ποτέ. Και θα με στενοχωρούσε πάρα πολύ αν μάθαινε ότι σας διηγήθηκα την περιπέτειά μας. Μη στενοχωριέσαι, χρυσό μου, δεν υπάρχει λόγος. Ο Ιμπέρ μου τα διηγείται όλα εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Το έχουμε συμφωνήσει. Τον διασκεδάζει να μου διηγείται τις περιπέτειές. Έτσι, όταν του πω ότι μια ωραία γυναίκα ήρθε και με βρήκε για να μου πει ότι περιμένει παιδί, τότε σίγουρα θα σε θυμηθεί και θα θελήσει οπωσδήποτε να σε ξαναδεί. Και για την ακρίβεια, να σε πρωτοδεί. Ναι, αλλά δεν φοβάστε, μήπως απογοητευτεί. Έλα τώρα, χρυσό μου, είσαι υπέροχη και το ξέρεις. Λοιπόν, θα τον δεις αύριο κιόλας. Να ξέρετε, ίσως. Τι λέει. Φοβάσαι, μήπως θέλει να δώσει συνέχεια σε μια ιστορία που πλέκτηκε τόσο ρομαντικά. Δεν είναι αυτό, τότε. Τότε τι φοβάσαι την οικογένειά σου. Μια μέρα θα το μάθουμε. Ωραία, τότε ποιο είναι το πρόβλημα. Ξέρετε, κυρία Ρομπουέλ. Σε παρακαλώ, χρυσό μου, τώρα πια, κυρία. Τώρα θα με λύσει, Ζαμπέλ. Ποτέ δεν θα τολμούσα. Δεν είναι τόσο δύσκολο, χρυσό μου, τον ίδιο άντρα. Μοιραστήκαμε, έλα. Ιζαμπέλ, προσπάθησε. Ιζαμπέλ, μπράβο. Ιζαμπέλ, τίποτα, μην νοιαστείς για τίποτε πια. Θα τα φροντίσω όλα εγώ. Εσύ να προσέχεις επειδή είσαι έγκυος. Και η δουλειά μου. Και η δουλειά σου στην εφημερίδα. Λοιπόν, αύριο το πρωί θα πας να τους τρίψεις την παρέτησή σου στα μούτρα και μετά θα σε προσλάβω εγώ. Χρειάζομαι μία υπεύθυνη για το τμήμα δημοσίων σχέσεων. Αυτή η άγνοια που έχω εδώ και 20 χρόνια επιτέλους παίρνει σύνταξη. Μιλάμε για μια γυναίκα χρυσό μου χωρίς ίχνος φαντασίας. Τι λες, είσαι ευχαριστημένη. Εγώ είμαι πάρα πολύ. Η αδελφή μου όμως δεν ξέρω πώς θα το πάρει. Η αδελφή σου, ε. Καλά. Θα της δώσω τη συνέντευξη που τόσο καιρό μου ζητάει. Αλήθεια. Θα μείνει, φαντάζομαι, ικανοποιημένη. Είμαι σίγουρη ότι θα ενθουσιαστεί. Ωραία, λοιπόν. Συγγνώμη, αλλά ο μπαμπάς ανησυχεί. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να ανησυχεί ο μπαμπάς. Έτσι δεν είναι, Τζέι? Ναι, Ιζαμπέλ. Ιζαμπέλ! Είσαι η Ζαμπέλ. Να μου το ζήτησε η ίδια. Αλήθεια, κυρία μου. Ακριβώς. Η Φρανσουάζ, η Ζαμπέλ θέλει να της πάρει τη συνέντευξη που λέγαμε. Αλήθεια! Αχ, θα μείνετε πολύ ευχαριστημένη, κυρία μου. Όπως σας είπα, είναι για την εξέλιξη της αδερφής μου σήμερα. Χριστάθηκε! Μόνο μην ταράζεσαι, δεν κάνει. Δεν ταράζω. Αχ, Φρανσουάζ, θα σου είπα και τα άλλα τα νέα. Τα άλλα νέα. Θα δουλέψω για την Ιζαμπέλ. Να δω τι άλλο θα μου πεις, αγάπη μου. Αλήθεια, σαν υπεύθυνη δημοσίων σχέσεων. Με δουλεύει. Όχι, χρυσό μου. Όχι, δεν σε δουλεύει καθόλου. Χρειάζομαι μια κοπέλα ακριβώς σαν την Τζέιν για αυτή τη θέση. Ειλικρινά, κυρία μου, δεν ξέρω αν καταλάβατε την περίπτωση. Η Τζέιν είναι μια κοπέλα πολύ έξυπνη. Αχ, ευχαριστώ πάρα πολύ, αγάπη. Αλλά μου προξενεί κατάπληξη όλο αυτό το γεγονός.
θέλημά μου, συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Για ποιο πράγμα? Θα γίνεται ο παππούς ενός μικρού Ροφουέλ. Τι εννοείτε, αγαπητή κύριε? Τι εννοείτε? Είναι πάρα πολύ απλό. Το μωρό που δεν ήθελε να μας πει το όνομα του πατέρα, επιτέλους μας το φανέρωσε. Δεν υπάρχει πια κανένα μυστήριο. Εγώ προσωπικά βρίσκομαι σε μαύρο σκοτάδι. Μα δεν καταλαβαίνετε τίποτα, λοιπόν. Όχι, δεν καταλαβαίνω. Εσύ καταλαβαίνεις. Όχι. Μα είναι απλούστατο, σας είπα, ο άντρας μου είναι υπεύθυνος για την κατάσταση της κόρης σας. Τι έκανε, λέει! Ελάτε τώρα! Ναι, και αυτός είναι ο λόγος που ήθελα να υιοθετήσω το παιδί. Τώρα καταλαβαίνετε αυτή την επιθυμία που τότε σας είχε φανεί τόσο παράλογη. Δεν θα καταλάβει, εγώ με πήρατε για ψώ. Μα τι είναι πάλι αυτό το καινούριο. Θα με εξηγήσεις επιτέλους. Εγώ. Συγγνώμη, μα γιατί ρωτάτε τη Φρανσουά, τι έχει αυτή. Και ποιο θέλετε να ρωτήσω? Το παιδί της θέλετε να υιοθετήσετε? Το παιδί της? Καλά, είσαι και εσύ έγκυος. Μα σας το είπα, κυρία μου. Εσένα δεν μπορώ να σε πιστέψω, τι να κάνουμε. Μα τέλος πάντων, για ποιο μόνο μιλάτε? Για το δικό μου. Είστε κι εσείς έγκυος? Όχι, ας μην μπερδευτούμε τόσο πολύ. Μιλάω για το μωρό της Τζέι. Α, για το μωρό μου. Όχι το δικό μου. Πάντως όχι το δικό μου, έτσι. Μη χώνετε τη διάγνωσή μου. Μιλάω για το μωρό της Τζέι. Ναι, μα η Τζέι δεν περιμένει παιδί. Λέτε. Τζέι. Ναι. Είναι καινούριο αυτό. Είναι πρόσφατο, πάρα πολύ πρόσφατο. Είναι το μωρό? Όχι το δικό μου το μωρό. Μα κύριε μου, σας είχα πει πως δεν έπρεπε να μείνετε μόνοι μαζί της. Υπήρχε κίνδυνος να σας ξαναμπερδέψει. Μα γιατί τώρα, γιατί έρχεται και μου το κάνετε αυτό? Πάρα που τα είχα καταλάβει όλα, έρχεται εσείς και με μπερδεύετε πάλι. Τζέι, χρυσό μου, σε παρακαλώ, μίλησε, εξηγήσου. Εγώ μόνο σε σένα έχω τη γνωστή. Ακούμε, Τζέι. Μπορείς να μου πεις τι στέλνει ο Ροφουέλ μέσα σε όλα αυτά? Όλα και όλα ο κύριος Ροφουέλ. Τέλος πάντων, δεν αλλάζει σε τίποτα αυτό. Έπλεξε εσύ ίδια μέσα στα δίχτυα που είχαν σαν αδελφούλα μου. Τζέι! Εγώ δεν καταλαβαίνω. Εσύ! Λοιπόν, αυτό που αρχίζω να καταλαβαίνω είναι πως με κοροϊδεύετε εδώ μέσα όλοι σας. Και πρώτα εσύ με αυτό το μωρό που πνίγεις το όνομα του πατέρα. Ίσως τελικά να μην είσαι ούτε εσύ έγκυος. Α! Βλέπεις λοιπόν! Ορίστε! Είμαι η μόνη που δεν σε πιστεύει. Α, σας απαγορεύω και τις δυο. Καλή μου απαγορεύει εμένα, ξέρεις, ε! Να τις έρθει σε μετά. Και εσείς, κύριε, και εσείς. Γιατί μ' αφήσατε να αγγελιοποιηθώ να μου πείτε την αλήθεια όταν σας έλουσα άντρα την Τζέι. Όλοι καταδιασκεδάζετε εδώ μέσα, μου φαίνεται, βοηθώντας την Τζέι να με ξεγελά. Όχι, η Τζέι θα πείσε τη. Όσο για σας δεν ξέρω ακόμα τι μαγειρεύετε, αλλά η στάση σας δεν είναι καθόλου τίμια, Ιζαμπέλ. Σας παρακαλώ, για σένα κυρία Ροφουέλ. Πατρίς, είσαι τελείως τρελός. Σου το είχα πει πως είμαι τρελός για σένα, αλλά προτιμώ να το ξεχάσω παρά να χτίσουμε όλη τη ζωή πάνω σε ψέματα. Ένα κάποτε το ξεπερνάς, αλλά τα πολλά είναι πολλά. Μα θα σου τα εξηγήσω όλα, αγάπη. Ναι. Θα μου πεις λοιπόν που γνώρισες τον κύριο τη Ροφουέλ. Στη Μαρτινίκα. Στη Μαρτινίκα. Ναι. Πότε πήγες εσύ στη Μαρτινίκα? Τότε βρισκόμουν που εσύ ήσουν στην Κολομβία. Στην Κολομβία? Ναι. Ήμουν εγώ στην Κολομβία? Φυσικά ήσουν στην Κολομβία τον Αύγουστο. Τον Αύγουστο? Ναι. Τον Αύγουστο δεν πήγα στην Κολομβία, αλλά στο χωριό μου στην Κολόμβη. Ναι, ψέματα. Θα σταματήσετε επιτέλους να πατάτε εσείς αντί για την Τζέι. Τζέι, είναι εσύ απάντησε. Μα πώς μπορώ, που την έχει να μιλάς? Πού γνώρισε τον υπέρ? Μου επιτρέπετε να το λέω μέσα. Το πέρ μου. Δεν τον γνωρίζω. Μα τι λένε, βλέπεις ότι την φοβίζετε? Ακόμα δεν είδατε τίποτα. Παρακαλώ, χρυσομάσαι, πια του εγωισμού σου. Δεν αφήνω τίποτα απολύτω. Ω έτσι λοιπόν, έχει την κοιλιά στο μωρό τη κυρία. Στο μωρό τη κυρία. Τέλο πάντων, το μωρό του άντρα τη κυρία. Εσύ πάλι την πετάξετε και προσπαθεί να περιπλέξετε την κατάσταση. Λέει και περιμένει το μωρό του υπέρ. Δηλαδή, όχι ακριβώ. Πε μου, ναι ή όχι. Μα γιατί, όχι ακριβώ. Εσύ μου διηγήθηκε με το μέρο τη συνάντηση σα και το τι επακολούθησε. Ναι, αλλά δεν είμαι τελείω σίγουρη. Άλλωστε, δεν είσαι σίγουρη ότι πήγε στη Μαρτινίκα, ε. Όχι. Και πότε έγινε αυτό? Πριν από δύο μήνε. Πριν από δύο μήνες, τότε θα πρέπει να ήταν ένα ταξίδι αστραπή, γιατί εδώ και τρεις μήνες δεν χωρίσαμε ούτε λεπτό. Βλέπετε, λοιπόν, Τζέιν, απάντησέ μου. Πατρίς, πρέπει να προσπαθήσω. Σου είπα πως αρχίζω να καταλαβαίνω πολύ καλά ότι με πήρε για κανένα κορόιδο. Αλλά ως εδώ, γιατί εγώ γέλασα αρκετά. Σας αφήνω. Αντίο, Τζέιν. Είπα αντίο, Τζέιν. Δεν θα με ξαναδείς ποτέ πια. Φεύγω. Πάω να συναντήσω τον θείο σου. Αυτόν που θαλασσοδέρνεται στις θάλασσες του Νότου. Ψεύ! Τι άνθρωπος! Θα ξανάρθει! Δεν το νομίζω! Αχ, Θεέ μου, την πέδρα μου! Αυτή όμως, κυρία, που σας είχα προειδοποιήσει, η κόρη μου τρελαίνεται να λέει ψέματα. Ναι, αλλά ξεχάσατε να μου διευκρινίσετε ποια από τις δύο. Μα σας το είπα, αγαπητή κυρία, πώς ήταν η αδελφή. Και πώς ήθελες, χρυσό μου, να πιστέψω εσένα, τρέχει αυτή. Μπορώ να καταλάβω τι γίνεται εδώ μέσα. Δεν ξέρω ποιος λέει ψέματα, γιατί και πότε. Μα υπάρχει έστω και ένας εδώ μέσα που να λέει την αλήθεια. Και, πάμε. Τη λέξη αλήθεια σας άφησα άφωνο. Αγαπητή κυρία. Κοιτάξτε, αγαπητή κυρία. Συνέβη μια μικρή παρεξήγηση. Αλλά δεν το πείσουμε τώρα, δεν. Συγγνώμη, μικρή παρεξήγηση τον έφυγε σε αυτό. Εγώ κόντεψα από το μάτι δεν να υιοθετήσω. Τέλος πάντων. Ίσως ήταν καιρός να δω επιτέλους την αλήθεια. Στην Τζέι δεν πήγε ποτέ στο.
και η Φρανσουάζ. Τζέιν, θέλω να ακούσω το στόμα σου, αλλιώς δεν θα πιστέψω τίποτα. Λέξω. Τζέιν, νομίζω πως ήρθε η ώρα να πεις όλη την αλήθεια στην κυρία Ρομπέν. Έλα, αγάπη μου, μίλα επιτέλους. Εντάξει. Εντάξει, είναι αλήθεια. Σας είπα λίγα ψεματάκια, αλλά όχι συνέχεια. Χρυσό μου, αν έλεγε συνέχεια ψεματάκια, δεν θα μπερδευόμουν τόσο πολύ. Λέξω πως τα κατάφερες. Μα πού τις βρίσκεις όλες αυτές τις λεπτομέρειες. Μα αν θέλεις να σε πιστέψουν, πρέπει να δεις λεπτομέρειες. Εξάλλου, όλα αυτά φάνηκαν να σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι, το έχεις δίκιο. Δηλαδή, εσύ περνάς τον καιρό σου πλάθοντας ιστορίες. Μα γιατί δεν λες την αλήθεια. Γιατί η αλήθεια υπάρχει, δεν την πλάθεις εσύ. Και εμένα αυτό που μ' αρέσει είναι να πλάθω ιστορίες. Το μόνο που μπορείς να πλάσεις είναι τα ψέματα. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν πήγες ποτέ στη Μαρτινή. Όχι, κυρία μου, εγώ πήγα, εγώ που να μην πήγαινα. Επομένως, εσύ είσαι η έγκυος που κρύβεις το όνομα του πατέρα του παιδιού. Ακριβώς. Και δεν σκοπεύω να σας το πω. Μου είπες όμως ότι δεν ήταν ο άντρας μου. Όχι, κυρία μου, δεν ήταν ο άντρας σας. Αγάπη μου, θα μας αποκαλύψεις επιτέλους το όνομα αυτού του αποπλανητή. Αχ, μπαμπά, σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Έλα, Φρανσουάζ, για να ησυχά. Κυρία μου, αφήστε με ησυχή πια. Πες το σε μένα. Α, επιμένετε τόσο πολύ δηλαδή. Ναι. Πολύ καλά. Αφού επιμένετε, θα σας το πω. Δεν ήθελα να πω το όνομά του, επειδή φοβόμουν να μην τον εκθέσω. Είναι κανένας διάσημος. Πολύ. Ποιος είναι? Μπαμπά, πάρε το περιοδικό που είναι εκεί πάνω. Έχει τη φωτογραφία του στο εξώφυλλο. Στο εξώφυλλο. Όχι, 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 δεν μου φύγει. Μα ελάτε, κύριε Κουλαντζέ, που θα έπρεπε να κάνω την περιέργεια. Ποιος είναι? Ποιος είναι, μπαμπά? Ο Πάπας. Φραγκίδε. Όπως καταλαβαίνετε, μας δουλεύει όλους. Να σας πω κάτι, κρίμα να μην είναι ο Πάπας. Αγάπη μου, υπόσχομαι να μην σε ενοχλήσουμε ποτέ πια για αυτό το θέμα. Το μωρό είναι δικό σου. Και είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένος και σε αγαπώ πάρα πολύ. Ακόμα και αν δεν μας λες το όνομα του πατέρα του εγγονού. Κύριε Μπουλαντζέ, δεν φαίνεται και τίποτα. Μετά τον Πάπα, όποιος και να ήταν, απογοητευόσασταν. Η αλήθεια είναι πολύ απλή. Δεν υπάρχει ούτε μυστικό ούτε μυστήριο. Συνάντησα έναν άντρα παντρεμένο που δεν ξέρει για την κατάστασή μου και δεν θα τη μάθει ποτέ. Είναι νέος, ωραίος και έξυπνος. Είναι πιθανό να κάνω ένα πανέμορφο μωρό. Μπα και μοιάζει στη μαμά του. Θα σας στράψω καμία αγάπη. Λοιπόν, η υπόθεση ξεκαθάρισε. Ας ελπίσουμε. Όπως βλέπετε, αγαπητή μου κυρία Ρομπουέλ, δεν ήταν γραφτό να γίνω ο παππούς ενός μικρού Ρομπουέλ. Κρίμα. Θα γινόσασταν ένας γλυκύτατος παππούς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αφού σας είπα, λέω πάντα αυτό που σκέφτομαι. Είμαι ειλικρινής και αυθόρμη. Τζέιν. Φρανσουάζ. Ώστε Τζέιν, εσύ τελικά δεν είσαι έγκυος, ε. Είμαι, πώς δεν είμαι. Πάλι. Καλή περιμένω στο λίγο και Τζέιν, μετά από όλα αυτά είναι δυνατόν να σε πιστέψουμε πια. Το έχω συνηθίσει, κανένας δεν με πιστεύει εμένα. Ε, πώς να σε πιστέψουμε, αγάπη μου, πω. Α, αλήθεια λέω. Από πότε το ξέρεις? Από σήμερα το πρωί. Α, πρωί, πρωί. Αν θα έχει πλάκα να λύσει σίγουρα αλήθεια. Μπαμπά, δεν έχει πάθει ακόμα όμως. Μα, δεν είναι ψέματα. Ριζό που λες ψέματα, λες. Γιατί είπες ότι θα έμαθες σήμερα το πρωί, ενώ εμένα πότε μου το είπες, χθες. Μα, το διαστάθηκα. Ναι. Και αφού ο παπάς δεν είναι ο Ιδέκ, τότε ποιος είναι ο παπάς, πάω στοίχημα ένας νέος, ωραίος, βοητευτικός και έξυπνος. Ακριβώς το αντίθετο. Είναι ένας λιός που το έσκασε μόλις έμαθε για την κατάστασή μου. Ω, εδώ μου φαίνεσαι πολύ σκληρή. Ναι, εμένα μου φαίνεται ότι το έσκασε επειδή επιτέλους δεν έπαιρνε μια ξεκάθαρη απάντηση. Καλά, αγάπη μου, αν του λύγεις απλώς ότι... Τίποτα δεν είναι απλό με αυτόν. Εγώ ήθελα να του ομολογήσω την κατάστασή μου ήρεμα και ωραία, αλλά όχι. Μόλις του πεις οτιδήποτε αρχίζουν τα πράγματα εδώ μέσα. Ποτέ του δεν είναι ικανοποιημένος με τίποτα. Όλα τα ψάρνει, όλα τα ανακατεύει. Τον μισό! Πόσο θα πρέπει να υπέφερε. Πρέπει να πάει να παντρευτεί ένα κομπιούτερ που θα του κάνει παιδιά προκατασκευασμένα. Δεν είδατε πως θύμωσε μόνο και μόνο για να βρει ένα λόγο να το σκάσει. Δεν πιστήκαμε απολύτως, Τζέιν. Εξάλλου θα ξανά. Δεν θέλω να τον ξαναδώ ποτέ. Με ξεγέλασε, αλλά εγώ θα του δείξω. Όπως η αδερφή μου, θα μεγαλώσω μόνο το παιδί. Μόνο ηρωίδα. Όπως κατάλαβα, δεν είμαι ακόμα έτοιμος να γίνω πεθέρος. Ναι, αλλά ο πατρίς έχει δικαιώματα σε αυτό το αγέννητο. Μπα, εγώ θα του πω ότι είναι αλλού. Έτσι όμως υπάρχει κίνδυνος να μην σε πιστέψει. Αλλά αυτό δεν θα ξανάδει τώρα τι κάνει. Το λες, αλλά σε βολεύει εσένα κάτι τέτοιο. Αμάντια, μας έσκασες. Έπαιξες καλά καλά με τα αισθήματα αυτού του νεαρού και τώρα θέλεις να βγεις και λάδι από πάνω. Ε, δεν έπαιξα ακριβώς. Τίποτα δεν κατάλαβες. Μα είσαι στα αλήθεια ερωτευμένη μαζί. Μπαμπά μου έφυγε! Έλα, έλα, παιδί.
κάνεις, θα ξανάρθει. Όχι, δεν θα ξανάρθει, το ξέρω, είναι πυροκέφαλο, το μουλάρι. Το μουλάρι, δεν λέω. Το μουλάρι. Φορήθηκα δίκιο, ξαναγύρισε. Τι έγινε, Ψώμο, ο άνεμος των θαλασσών του νότου σου ξανάφερε το μυαλό στη θέση του. Μπα, μάλλον πήγε να παραγγείλει μορουδιακά. Όπως και να, και δεν έλειψες πολύ. Έλειψα αρκετά για να καταλάβω πως δεν μπορώ να ζήσω χωρίς εσένα. Ζή, σ' αγαπάω. Κι εγώ σ' αγαπάω. Πατρίκα, μία. Μήπως είναι και αυτό ένα ψέμα. Όχι, τουλάχιστον με πιστεύεις. Σε πιστεύω, σε πιστεύω γιατί αποφάσισα να σε πιστέψω. Αυτό για μένα είναι το κυριότερο, ξέρεις. Ενώ το κυριότερο δεν είναι πάντα η αλήθεια. Τότε πρέπει να σου πω ότι δεν είμαι έγκυος. Τζέιν! Τζέιν, με τα πόσα μας είπες! Είμαι πως είμαι. Γάτα μου! Μα τι ηθοποιός η κόρη σας! Πρέπει οπωσδήποτε να τη βγάλουμε στο θέατρο. Ορκίσου μου ότι δεν θα ξαναφύγεις ακόμη και να σου πω ότι κατάγομαι από τους Βουρβόνους. Κατάγεσαι από τους Βουρβόνους? Ναι. Λοιπόν, το ήξερα. Έτσι κι εγώ επιτέλους μπορώ να σου αποκαλύψω ότι κατάγομαι από τους Αμπσβούργους. Ψέματα! Αλήθεια! Πατρίκη! Ναι, αλλά αυτό που κανείς δεν ξέρει είναι ότι ο Ιμπέρ κατάγεται απευθείας από το Μαρκίσιο της. Ελάτε τώρα, αγαπητή κυρία, μη μου πείτε ότι μολυνθήκατε και εσείς από τον ιό. Ποιος ξέρει, σήμερα κάνετε τεπούτο μου στα ψέματα και μέχρι τώρα μ' αρέσει πάρα πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας γνώρισα. Τώρα που γνωριστήκαμε, Φρανσουά, θα σου δώσω την κοινή τη συνέντευξη που σου υποσχέθηκα. Όσο για τα πιτσουνάκια, σας εύχομαι κάθε ευτυχία. Ευτυχία μέσα στα ψέματα, ε. Γιατί όχι. Δεν βγαίνει την πόρτα κανείς αυτό το σπίτι ποτέ. Θείε μου! Τζέιν! Μιώλη μου! Ποιος είχαμε.